Να είμαστε λοιπόν παιδιά και σήμερα. Καλό βράδυ σε όλους. Στο σημερινό μας βίντεο θα αναφερθούμε στο τι θα αλλάξει την δεκαετία του 2040 μέχρι και το 2050 και πραγματικά πιστεύω πως πρόκειται για μια δεκαετία η οποία θα παίξει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην ανθρώπινη φυσιολογία, στην ανθρώπινη κοινωνία, αλλά νομίζω θα αλλάξει και ριζικά τον τρόπο με τον οποίο θα σκέφτονται οι άνθρωποι. Ο Elon Musk, να φανταστείτε, πριν από λίγο καιρό δήλωσε ότι σε μόλις 5 χρόνια η τεχνητή νοημοσύνη θα είναι σε θέση να πάρει το πάνω χέρι από την ανθρώπινη δραστηριότητα. Αυτό από μόνο του, παιδιά, δείχνει το πόσο άρδιν αλλάζουν τα πράγματα. Όπως πάντα, παιδιά, να σας υπενθυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αν σας αρέσει η θεματολογία μας, και σήμερα έχω βάλει μια ψηφοφορία η οποία είναι πάρα πολύ απλή σε σύγκριση με τις άλλες φορές. Θα θέλατε να έχετε ένα ανθρωπόμορφο ρομπότ στην κατοχή σας? Ναι, απαντάει μέχρι στιγμής το 21%, όχι απαντάει το 79%, και αν πηγαίναμε λίγο σε κάποια άλλη πλευρά του κόσμου, π.χ. Αμερική ή Ιαπωνία, θα βλέπαμε ότι εκεί τα ποσοστά είναι αντιστρόφως ανάλογα. Εκεί θα έλεγα μάλιστα ότι πάνω από το 80% του πληθυσμού θα έλεγε πως ναι, επιθυμώ να έχω ένα ρομπότ. Σήμερα, παιδιά, θα ήθελα πάρα πολύ καταρχάς την βοήθειά σας. Επίσης σας υπόσχομαι ότι θα δώσω πιο μεγάλη βαρύτητα στα δικά σας σχόλια, και αυτό διότι πρόκειται για ένα ζήτημα το οποίο θα το αναπτύξουμε λίγο σε φάση freestyle, διότι πάρα πολύ απλά εγώ έχω κάνει φυσικά κάποιες σημειώσεις, θα ήθελα να αναφερθώ σε κάποια πράγματα και να θέσω κάποια ερωτήματα, αλλά κυριολεκτικά θα ασχολούμαστε και με αυτά τα οποία μου γράφετε εσείς. Και αυτό διότι πάρα πολύ απλά είναι ένα πολύ ευαίσθητο θέμα, είναι κάτι, το οποίο, κάτι για το οποίο όλοι έχουν γνώμη, και ήδη βλέπω ότι υπάρχουν πάρα πολλές απαντήσεις και πάρα πολλά σχόλια από εσάς, όπως για παράδειγμα ο Μαργαρίτης ο Βαγγέλης, ο οποίος μου λέει πραγματικά με αυτήν την ραγδαία εξέλιξη της τεχνολογίας, η τεχνητή νοημοσύνη, η αστρομηχανική, όλες αυτές οι επιστήμες θα καλπάζουν. Λοιπόν, έτσι ακριβώς είναι, Βαγγέλη μου, ήδη βλέπουμε να γίνονται τερατώδη άλματα. Λοιπόν, η Τζέννη, αυτό που έβαλες για ψηφοφορία το έβαλαν για έκθεση στην Τετάρτη Δημοτικού. Περιέγραψε πώς θα ήταν η ζωή σου με ένα ρομπότ μέσα στο σπίτι, μας γράφει η Τζέννη. Καταπληκτικό, παιδιά, κατά τη δική μου γνώμη. Αν μη τι άλλο, δείχνει ότι ήδη γίνεται κάποια προετοιμασία, ήδη υπάρχουν σχέδια μετάβασης σε αυτόν τον ψηφιακό κόσμο, ο οποίος θα είναι ένα κράμα από διακυβέρνηση μέσω τεχνητής νοημοσύνης, όπου τα πάντα θα είναι ταχύτατα, κυριολεκτικά θα είναι ταχύτατα, τα πάντα θα τρέχουν με αστραπιαίες ταχύτητες, και εδώ είναι που σας θέλω. Πρέπει όλοι να γίνουμε πιο γρήγοροι, όλοι. Δεν ξέρω με ποιον τρόπο φυσικά θα γίνει αυτό, παιδιά, με συγχωρείτε που θα σας το πω, με συγχωρείτε, αλλά είναι μια πραγματικότητα πλέον. Όλοι οι άνθρωποι θα πρέπει να γίνουν πιο γρήγοροι, και όποιοι λαοί δεν θα γίνουν γρήγοροι θα χάσουν. Και φυσικά, ξέρετε, δεν αναφέρομαι μόνο να προλάβεις το τρένο της τεχνολογίας, όχι. Πρόκειται για μια νέα μετάβαση όπου ο άνθρωπος, ο ανθρώπινος νους, θα πρέπει να είναι σε θέση να συμβαδίσει από τη μία με την τεχνολογία, από την άλλη με την φυσική ζωή, και από την άλλη να μπορέσει η σκέψη του και η δράση του να ταυτιστεί με αυτήν την νέα πραγματικότητα, η οποία, καλά μαντεύετε, θα είναι πρώτη φορά με την οποία έρχεται σε επαφή. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα, δεν έχει ξαναγίνει ένα τέτοιο βήμα ποτέ στην ανθρώπινη ιστορία. Θυμηθείτε ότι τα παλιά τα χρόνια, λοιπόν, υπάρχει αυτός ο μύθος του Τάλου. Θα μου πείτε τώρα, μύθος, ιστορία? Μπορεί να είναι και τα δύο, αλλά θα θυμάστε πώς ξεκίνησαν όλα αυτά, έτσι, από το μυθολογικό το ρομπότ, τον Τάλο, ο οποίος φρουρούσε την Κρήτη π.χ. και έκανε 3 φορές περιφορά γύρω-γύρω από το νησί. Αυτά ενδέχεται να υπήρξαν? Ρωτάω. Ενδέχεται να τα ξαναδούμε
ή να υπάρχουν ήδη στην ζωή μας. Μπορεί και να υπάρχουν. Πολύ φοβάμαι στο άμεσο μέλλον τα ρομπότ θα αντικαταστήσουν τις ανθρώπινες δραστηριότητες με ό,τι αυτό συνεπάγεται, λέει ο Αλέξανδρος Κανακάρης, και νομίζω, Αλέξανδρε, έχεις ένα δίκιο. Μπορεί να σημαίνει επαγγέλματα, μπορεί να σημαίνει διάφορες ιατρικές ειδικότητες, μπορεί να σημαίνει στον κλάδο της εξυπηρέτησης πελατών, πάρα πολλά πράγματα. Ο Κώστας ο Μαργαρίτης μου λέει: Γιάννη, μέχρι τότε θα δεις ότι θα έχουν βρει τρόπο να αποθηκεύουν τον εγκέφαλό μας σε ανδροειδή, εγώ θα έλεγα σε παρένθεση, Κώστα, ή σε υπολογιστές ή οπουδήποτε αλλού, και απλά με ένα ανέβασμα να τα καταφέρνουν, και θα ζούμε, λέει, αιώνια. Οι πολύ πλούσιοι, δηλαδή για εμάς τους φτωχούς, λέει, ούτε καν. Και αυτό είναι ένα ζήτημα τεράστιο, Κώστα. Νομίζω στην ταινία Τσάπη έγινε αυτό μια μεγάλη νήξη της μεταφοράς της συνείδησης του ανθρώπου. Τώρα από ό,τι θυμάμαι σε ρομπότ ήταν, αν μπορώ να θυμηθώ, σε ρομπότ και φυσικά και σε υπολογιστή. Οπότε μιλάμε και για διαφορετικά πράγματα. Καταρχάς θα δουλεύουν ελάχιστοι άνθρωποι, καθώς οι περισσότερες εργασίες θα εκτελούνται από μηχανές, οπότε το μεγαλύτερο κομμάτι των ανθρώπων θα ζει με ό,τι του δίνει το κράτος. Κώστα, αυτό νομίζω σε πρώτη φάση, νομίζω πως θα ήταν και πάρα πολύ ωραίο για τους αρχαίους Έλληνες, οι οποίοι, ξέρεις, το αποζητούσαν πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Να υπάρχει δηλαδή κάτι το οποίο. Τώρα, στην αρχαιότητα υπήρχαν οι δούλοι, αυτό το ξέρουμε, έτσι. Λοιπόν, δεν είμαστε χαζοί, έχουμε διαβάσει ιστορία. Λοιπόν, οι ήλωτες και το καθεξής. Τους άρεσε αυτό το πράγμα, δηλαδή να μπορούν να στεχάζονται ελεύθερα, να μπορούν να ασκούνται και να υπάρχουν οι χειρονάκτες οι οποίοι ασχολούνταν φυσικά με την γη. Τώρα, σε τι βαθμό θα προχωρήσει η καλλιέργεια της γης, η σπορά της γης, και φυσικά και το δρέψιμο των καρπών, αν και σε πόσο βαθμό θα γίνει αυτή η αντικατάσταση, αυτό, παιδιά, είναι κάτι που τουλάχιστον για τον αγροτικό τον τομέα, τον γεωργικό τον κλάδο δηλαδή, ή ακόμα και τον κτηνοτροφικό, πραγματικά δεν μπορούμε σε αυτή την φάση τώρα που είμαστε να το γνωρίζουμε. Λοιπόν, για να συνεχίσω, καλησπέρα στον Χρυσόστομο Μποτούση. Εμείς γιατί δεν βλέπουμε τα ποσοστά που μας λες? Γιατί τα βλέπω μόνο εγώ, γιατί υποτίθεται ότι είμαι admin. Δεν ξέρω εσείς για ποιο λόγο δεν τα βλέπετε. Αυτό είναι ζήτημα του YouTube. Προς το παρόν είναι 28 οι ψήφοι. Εγώ, να ξέρεις, Χρυσόστομο, τους λέω συνέχεια. 25% μέχρι στιγμής και λέει ναι, και 75% λέει όχι. Από σύνολο 28 ψήφων. Καλησπέρα και στον φίλο μου τον Γερόλυμο, καθώς επίσης, παιδιά, και τον Βασίλη τον Κρυστάλλη. Ελπίζω, φίλο μου, μέχρι τότε να έχω γίνει αστρόσκονη, λέει ο Βασίλης ο Κρυστάλλης. Εγώ αν είχα ρομπότ θα ένιωθα άσχημα επειδή θα καθόμουν σαν βουτυρομπεμπές, λέει ο Λίνκιτ. Παιδιά, φανταστείτε το λιγάκι αυτό, έτσι, να έχετε ένα ρομπότ ανθρωπόμορφο στην κατοχή σας, και ξέρετε ότι οι Ιαπωνέζοι, φυσικά για τους Ιαπωνέζους, το να έχουν ένα ανθρωπόμορφο ρομπότ, ειδικά οι άντρες θηλυκό ρομπότ, είναι ήδη το επόμενο βήμα, αν δεν το έχουν κάνει ήδη το επόμενο βήμα το οποίο το ετοιμάζουν. Και να σας πω ότι πριν από λίγες μέρες είδα στο Netflix ένα από τα τελευταία επεισόδια του Blacklist, όπου ένας τυπάς είχε αγαπήσει, είχε ερωτευτεί ένα ανδροειδές, το οποίο, ναι, μεν είχε βγει στην αγορά για να κάνει χύψη εξυπηρετήσεις στους ανθρώπους, αλλά αυτός ο τυπάς το είχε καραερωτευτεί, και μάλιστα επέλεξε, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, επέλεξε και να αφήσει την τελευταία του πνοή. Εντάξει, καταπληκτικό. Λοιπόν, ήδη δηλαδή ακόμα και το Blacklist, που υποτίθεται πως είναι μια κοινωνική δραματική σειρά και ασχολείται με την ζωή ενός αρχιμαφιόζου, ήδη και το Blacklist ασχολείται με τα ρομπότ. Καλά, θα μου πείτε, έχει ασχοληθεί με τα τσιπάκια της Ταϊβάν και με ό,τι άλλο υπάρχει στον κόσμο, έτσι. Είναι λογικό αυτό. Λοιπόν, για να δούμε. Επόμενο. Ρομπότ θα γίνει ο άνθρωπος μέσω ρομποτικών οργάνων. Έπαθες καρδιά? Θα σου βάλουμε, λέει, μια 12 βολτ. Αυτό, Κώστα, νομίζω πως ήδη έχει αρχίσει να ψιλοσχεδιάζεται σε πολύ μικρό βαθμό όμως. Νομίζω πως είχα δει ένα επεισόδιο, Γερόλυμε, στο Ancient Aliens, όπου ένας τυπάς, θυμάστε, δεν ξέρω αν το έχετε παρακολουθήσει, το Ancient Aliens,
Στα τελευταία επεισόδια έλεγε ότι τα πάντα τα διαχειρίζεται μέσω εμφυτευμάτων που τα έχει στα χέρια του. Ακόμα και τη μηχανή του την βάζει μπρος ο τύπος με εμφυτεύματα που τα έχει στα χέρια του. Ανοίγει την πόρτα του σπιτιού του, έτσι, τη μηχανή του. Έχει κρυφά συρτάρια κάτω από το τραπέζι, secret drawers, τα οποία τα ανοίγει πάλι με αυτό το πράγμα. Και ο ίδιος φυσικά έλεγε ότι αυτό θα επεκταθεί και στην ιατρική τεχνολογία, οπότε οι άνθρωποι θα έχουν ακόμα πιο εύκολη πρόσβαση στα φάρμακα και στα συμπληρώματα. Λοιπόν, φοβερό σχόλιο. Εκατόνταρχος, θα ήθελα να έχω ένα ανθρωπόμορφο ρομπότ με την φάτσα του Κούλι, του Γερμανοκούλι, και να το ρίχνω νερό με το λάστιχο του κήπου. Κάντο λίγο σαν σκέψη. Κάντο λίγο σαν σκέψη. Εκατόνταρχε. Λοιπόν, ο Γιάννης ο Σπυρίδης λέει: άμα τα πράγματα πάνε έτσι όπως τώρα, ο κόσμος θα είναι όπως τα περιγράφουν. Μεγάλη επανεκκίνηση. Γιάννη μου, δεν είμαι σίγουρος αν θα υπάρξει μεγάλη επανεκκίνηση, διότι τώρα τα πράγματα έχουν ψιλοαλλάξει στροφή και βλέπω ότι συμβαίνουν πράγματα τα οποία κάποιοι δεν τα περίμεναν, από την αλήθεια. Κάποιοι δεν τα περίμεναν και όμως βλέπουμε να συμβαίνουν. Γερόλυμος, τα ρομπότ θα υπάρξουν για να βοηθήσουν τον άνθρωπο, όπως στην ιατρική υπάρχουν ρομπότ που ο άνθρωπος δεν μπορεί να επέμβει σε μια επέμβαση. Η ανθρωπότητα εξελίσσεται. Γερόλυμε, σε αυτό πάνω που λες, ειδικά για τις ταινίες, ότι στις ταινίες μας δίνουν την μισή αλήθεια και στις ειδήσεις το απόλυτο ψέμα, είναι πάρα πολύ σωστό. Βέβαια και στις ειδήσεις οτιδήποτε έχει να κάνει με το μέλλον, το ψιλοπερνάνε σαν αλήθεια. Ό,τι έχει σχέση με το μέλλον, ό,τι έχει σχέση με το παρόν, όχι λίγο, υπάρχει πολύ ψέμα. Αυτό που λες, ότι ότι η ανθρωπότητα εξελίσσεται, μπορεί να μας βοηθήσει μόνο αν σκεφτούμε ότι κερδίζουμε χρόνο για να μπορούμε να διαλογιζόμαστε και να κάνουμε άλλα πράγματα. Δεν θα μας έχουν ανάγκη, θα μας εξοντώσουν, λέει ο Κωνσταντίνος Στεφάνου. Εδώ πάνω, παιδιά, θα ήθελα να αναφερθώ στον εξολοθρευτή. Στην ταινία η οποία πιστεύω ότι θυμάστε, νομίζω είναι αυτό εδώ, ναι. Ο εξολοθρευτής, μία από τις πρώτες από τις ταινίες που έχω δει στη ζωή μου, έτσι, από τις πρώτες ταινίες, βαθιά στιγματισμένος ο Γιάννης από αυτήν την ταινία. Μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα της, το κόνσεπτ της, το πώς το ξετύλιξε όλο αυτό. Νομίζω ο James Cameron την γύρισε την ταινία, καταπληκτικός, αν θυμάμαι καλά, ο James Cameron. Θυμάστε τι γίνεται. Στο 2 μάλιστα υπάρχει και ένα νέο είδος εξελιγμένου τι είναι αυτό τώρα, κράματος ανδροειδούς, ο TAF-1000, ο οποίος είναι ένα πράγμα από, τι είναι αυτό τώρα, μέταλλο που λιώνει, αλουμίνιο, δεν θυμάμαι, ασήμι, τι είναι, το οποίο έχει αυτή την απίστευτη ιδιότητα, ας πούμε, να μεταλλάσσεται, να αλλάζει μορφές και είναι στην ουσία ανίκητο. Θυμάστε πως το κερδίζει στο 2. Μην κάνουμε και spoilers για όσους δεν το έχουν δει, αλλά θυμάστε πως με 1000 ζόρια κερδίζουν τελικά ο Άρνολτ και η Σάρα Κόνορ. Λοιπόν, μια πάρα πολύ σκληρή ταινία, δυνατή ταινία, δείχνει πραγματικότητες οι οποίες είναι, πιστεύω, σκεφτείτε ότι είναι από την δεκαετία του 80 και του 90, το 80 και το 90, και μέχρι σήμερα ακόμα δεν έχουν ξεπεραστεί. Ακόμα μέχρι σήμερα αυτές οι ταινίες βαράνε δυνατά τα decibel τους και δεν έχουν ξεπεραστεί. Τεχνολογικά μιλάμε, έτσι. Γιατί θυμάστε ότι κάποια στιγμή η Cyberdyne Systems, αυτή η οποία, η τεχνητή νοημοσύνη η οποία ήλεγχε τις μηχανές, θα θυμάστε ότι είχε αναπτύξει drones τα οποία διέλυαν τους ανθρώπους. Το θυμάστε, έτσι. Δείχνει μία πρώτη γεύση στο 1 και δείχνει και λίγα παραπάνω στο 2, αν μπορώ καλά να το θυμηθώ. Και φυσικά θυμάστε το ρομπότ, το οποίο έχει περίβλημα με δέρμα ανθρώπου, αλλά από κάτω υπάρχει αυτή η μορφή. Θα μιλήσουμε, παιδιά, επίσης για τα 5 είδη ρομπότ, σε εισαγωγικά ρομπότ. Ποια είναι αυτά τα 5 είδη, θα σας τα πω σε λίγο, αλλά σε κάθε περίπτωση θα προχωράμε αναλύοντας πάντα την σκέψη σας. Ακόμα μια ταινία καταπληκτική είναι αυτή που βλέπετε τώρα στο οθόνη σας, το iRobot, την οποία την γύρισε ο ελληνικής καταγωγής Άλεξ Πρόγιος είναι νομίζω το σωστό. Πρόκειται για ελληνικό το όνομα, παιδιά, υπάρχει και στην Ελλάδα και
Μπορείτε όσοι ξέρετε από Περαία Θερμαϊκό να το πιστοποιήσετε. Μάλλον είναι δεύτερη ή τρίτη γενιά ο άνθρωπος στην Αμερική. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος, λοιπόν, ο Alex Proyas, γύρισε την ταινία I, Robot, όπου, παιδιά, τα ρομπότ αυτά αποκτούν μια παράξενη, έτσι, πονηράδα, θα την έλεγα, πονηράδα. Εντάξει, έχει κάνει καταπληκτικά και το βλέμμα τους, έτσι, λίγο κουτοπώνηρο, λίγο στροφάρουν και αρχίζουν και χαλάνε τα συστήματά τους και γίνονται πολύ κακά και επιθετικά απέναντι στους ανθρώπους. Το ίδιο ακριβώς, παιδιά, έχει γίνει και στην ταινία Εξολοθρευτής, όπου στην ουσία η τεχνητή νοημοσύνη είχε αρχίσει να αισθάνεται ότι ο άνθρωπος είναι απειλή για τον πλανήτη και έπρεπε στην ουσία να καταστραφεί προκειμένου να μπορέσει να επιβιώσει ο πλανήτης. Έτσι, πλανήτης. Άρα αυτοί που θα κάνουν τον οποιοδήποτε σχεδιασμό θα πρέπει πάρα πολύ να προσέξουν στο μέλλον. Ένας Κινέζος παντρεύτηκε ρομπότ γυναίκα, λέει ο Χρυσόστομος Μποτούσης. Απίστευτο. Και φανταστείτε ακόμα τι έρχεται, έτσι. Αν παντρεύτηκε αυτός ο Κινέζος ρομπότ γυναίκα, τι έρχεται στο μέλλον. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε τα επόμενα τα σχόλια. Ήδη έχουν βάλει ρομποτικά άκρα στους ανθρώπους, λέει ο Γερόλυμος. Θα αναφερθούμε και σε αυτά σε λίγο. Λοιπόν, να συνεχίσω για να δω. Άμα την χρησιμοποιήσουν την τεχνολογία, μπορεί να μας βγει σε καλό. Άμα την χρησιμοποιήσουν σε καλό. Άμα την χρησιμοποιήσουν για καλό, θέλεις να πεις, Linkit. Τα έχουμε πει, παιδιά, αυτά. Τα έχουμε πει. Ο Robocop ήταν η αρχή, πολύ σωστό το φύτου. Ότι οποιαδήποτε τεχνολογία, ξέρετε, είναι σαν το μαχαίρι. Οπότε παίζει ρόλο ποιος την μεταχειρίζεται. Να ερωτευόμουν δηλαδή ένα τέτοιο ρομπότ και να το παντρευόμουν κιόλας, λέει. Δεν πάμε καλά. Κι όμως, Τζένι, σου λέω ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι ψιλοσαταρισμένοι και συμβαίνουν πράγματα στον κόσμο που δεν μπορείτε πραγματικά να τα φανταστείτε. Λοιπόν, ο Βαλάντης λέει καλησπέρα. Ήδη υπάρχουν ήδη, απλά εμείς δεν το ξέρουμε ακόμα. Εν τω μεταξύ, αυτό με το Metaverse που αναφέρει ο Linkit, αυτό είναι μια εντελώς άλλη ιστορία, το Metaverse, παιδιά. Zuckerberg, Elon Musk και ούτω καθεξής. Ο Μαργαρίτης λέει και αλλά θα δείτε πως σε 10-20 χρόνια άνθρωποι θα κάνουν έρωτα με ρομπότ και δεν θα υπάρχουν ιερόδουλες. Κοίταξε να δεις, Κώστα, ή θα γίνει αυτό που λες, ή η άλλη εναλλακτική θα είναι να τα ζουν όλα σε ψεύτικες, όπως υπάρχει μια σειρά Black Mirror, νομίζω λέγεται, λοιπόν, που έχει να κάνει μόνο με τις τεχνολογίες και δείχνει μέσα πως αποχαυλώνεται στην ουσία ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια ζωντανή ζωή γυναικάρα και αρχίζει να την παραμιλεί για να πηγαίνει σε αυτόν τον ψηφιακό τον κόσμο και να κάνει τα διάφορα δικά του εκεί πέρα με μια άλλη γκομενάρα, ας πούμε, που του είχε αλλάξει τα φώτα. Λοιπόν, αν μπορώ καλά να θυμηθώ. Ο Σταύρος ο Κούτελος. Ερευνητές βάλανε ένα ρομπότ με υψηλή τεχνητή νοημοσύνη να κομμαντάρει τα social media. Σε διάστημα 1 μηνός είχε γίνει πιο τοξικό στα σχόλια από τους ανθρώπους. Ευχαριστώ, αλλά δεν θα πάρω, λέει ο Σταύρος ο Κούτελος. Μάλιστα. Από το 17 στην Σαουδική Αραβία υπάρχει το ρομπότ Σοφία, σωστά, όπου τις έχουν δώσει ίσα δικαιώματα με τους ανθρώπους, δηλαδή τις έχουν δώσει ταυτότητα ανθρώπου. Θα αναφερθούμε και σε αυτό, παιδιά. Θα αναφερθούμε και σε αυτό σε λίγο. Πάμε όμως να σας πω λίγο, παιδιά, μπαμ εντάχει, ποιες είναι οι 5 κατηγορίες των ρομπότ καταρχάς. Λοιπόν, έκατσα σήμερα λίγο έτσι και έκανα μια πάρα πολύ μικρή έρευνα. Αυτή η εικόνα που βλέπετε είναι από την ταινία The Extinction ή Εξόντωση, η οποία είναι καταπληκτική και στην οποία θα αναφερθούμε σε λίγο μόλις σας πω τα 5 είδη των ρομπότ. Το πρώτο λοιπόν είδος, παιδιά, είναι τα ρομπότ τα οποία είναι προγραμματισμένα. Αναφέρει το διαδίκτυο. Αυτά, παιδιά, κάνουν απλές εργασίες, όπως για παράδειγμα έχουν αυτόνομα χέρια και κάνουν διάφορες μηχανικές ενέργειες. Εντάξει, αυτά ήδη υπάρχουν, νομίζω, απλά θα εξελιχθούν σε μεγάλο βαθμό στο μέλλον. Το νούμερο 2, παιδιά, είναι τα ανδροειδή ρομπότ. Θα θυμάστε, όπως στην ταινία iRobot, όπως στην ταινία Η Εξόντωση, το Alien και φυσικά και στο Terminator, το οποίο όχι τόσο πολύ, γιατί στο Terminator, λάθος μου, μιλάμε μόνο για δέρμα. Δεν είναι ακριβώς δηλαδή βιονικό ανδροειδές, είναι ρομπότ, εντάξει, είναι όλο τεχνολογία και ατσάλι, αν μπορώ να θυμηθώ.
Το νούμερο 3, παιδιά, είναι τηλεμεταχειριζόμενα ρομπότ. Άλλη μία. Τηλεμεταχειριζόμενα ρομπότ, τα οποία θα είναι για δύσκολες αποστολές, δύσκολες καιρικές συνθήκες ή και τοπία, όπου δηλαδή δεν μπορεί να πάει ο άνθρωπος. Αυτά επίσης θα μπορούν να είναι και διάφορα drones ή αεροπλάνα ή αυτοκίνητα ή υποβρύχια ή ακόμα και μηχανάκια. Στην κατηγορία αυτή, παιδιά, έρχεται και μπαίνει π.χ. το κινέζικο το σκυλάκι, το οποίο, αν το είδατε πριν από λίγες μέρες στην Σανχάη, έβγαινε στον δρόμο με μία ντουντούκα λοιπόν, και έλεγε στους κατοίκους να παραμείνετε μέσα στα σπίτια, να μην βγαίνετε έξω, να χρησιμοποιείτε αντισηπτικό. Σχεν. Τα θυμάστε, έτσι? Τα λέγαμε πριν από λίγες μέρες. Λοιπόν, το νούμερο 4 είναι τα λεγόμενα αυτόνομα ανεξάρτητα ρομπότ, όπως για παράδειγμα αυτά τα οποία καθαρίζουν το σπίτι μας. Έχουν δηλαδή συγκεκριμένη αποστολή, συγκεκριμένη αυτονομία και κάνουν κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Μήπως στο μέλλον θα μπορέσουν να χρησιμοποιηθούν, λέω τώρα εγώ, και για πολεμικούς σκοπούς? Λοιπόν, πολύ πιθανόν. Πολύ πιθανόν. Κάποιοι ήδη αναφέρουν κάτι για το Ισραήλ, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Επιφυλάσσομαι για το Ισραήλ. Νούμερο 5. Υποβοηθητικά ρομπότ. Τα έχετε δει σίγουρα. Όσοι έχετε δει την ταινία Avatar, τα ξέρετε. Είναι προσθετικά μέλη, δηλαδή είναι ρομπότ τα οποία έχουν προσθετικά, είναι στην ουσία δηλαδή προσθετικά μέλη χεριών ή ποδιών, όχι ακριβώς βέβαια ρομπότ, ή ακόμα και εξωσκελετοί, όπως τους συναντάμε στο Avatar αλλά και στην ταινία Matrix, νομίζω στο 3 πρέπει να είναι, στο 3, όπου χρησιμοποιούν οι άνθρωποι εξωσκελετούς, και θα θυμάστε επίσης ότι δέχονται επιθέσεις από διάφορα επίσης ρομπότ, πάλι με ρομπότ, το Matrix, το 3, όπου είναι πραγματικά οι επιθέσεις τους είναι πραγματικά πάρα πολύ ισχυρές και είναι άξιο απορίας το πώς καταφέρνουν οι άνθρωποι να επιβιώσουν. Στο Matrix αναφέρομαι, νομίζω στο 3 είναι, όπου αρχίζουν και αγριεύουν υπερβολικά τα πράγματα και γίνεται ένας πανικός. Να δω λίγο, παιδιά, την ψηφοφορία πώς πηγαίνει μέχρι στιγμής. 42 ψήφοι. Όχι, λέει, εξακολουθεί να λέει όχι, το 79%. Δεν θα ήθελε να έχει ένα ανθρωπόμορφο ρομπότ στην κατοχή του. Εγώ νομίζω πως θα ψήφιζα ναι. Αν θα ψήφιζα όμως ναι, ο λόγος για τον οποίο θα το ήθελα το ρομπότ θα ήταν για να μου παρέχει είτε κάποια προστασία, είτε για καθαρά χειρονακτικές εργασίες, και αναφέρομαι φυσικά όπως δουλειές του κήπου και ούτω καθεξής. Επίσης, ερώτηση, θα έπρεπε να έχουν δικαιώματα, θα μπορούν να έχουν δικαιώματα? Είναι δηλαδή κακό το να χρησιμοποιείς ένα ρομπότ σαν bodyguard σου? Είναι κακό να χρησιμοποιείς, γιατί ένα ρομπότ που το χρησιμοποιείς σαν bodyguard μπορεί να σαπίσει κάποιον στο ξύλο και να τον εξαφανίσει κιόλας, έτσι, αν σε απειλήσει ανοιχτά. Επίσης, αν το χρησιμοποιείς π.χ. για εργασίες στο χωράφι, έτσι, το ανδροειδές ή το ρομπότ, θα πρέπει να υπάρξουν ζητήματα δουλικότητας, δηλαδή ότι το κάνεις για αυτόν τον λόγο. Δηλαδή, αν περάσουμε κάποια στιγμή από τα μηχανικά τα μέλη σε κάτι άλλο και το δώσουμε ανθρώπινη μορφή, θα αλλάξουν οι άνθρωποι. Θα αρχίσουν να το βλέπουν πιο ανθρώπινα. Τώρα, όταν βλέπουμε μια συσκευή η οποία δεν μοιάζει με άνθρωπο, δεν μας ενδιαφέρει. Όταν όμως θα αρχίσουν στη Σανχάη το 2035, το 2040, το 2050 να βγαίνουν αστυνομικοί στον δρόμο οι οποίοι θα μοιάζουν με ανθρώπους, αλλά δεν θα είναι άνθρωποι, εκεί θα αρχίσει να αλλάζει και η όλη φιλοσοφία που θα αναφέρεται και σε αυτά. Δηλαδή θα μιλάμε αλλιώς πλέον. Αυτή είναι και η δική μου γνώμη. Ότι εκεί θα αρχίσουν να αλλάζουν συντάγματα, θα αρχίσουν να αλλάζουν με πολύ γρήγορο βαθμό οι άνθρωποι, και νομίζω και οι κοινωνίες οι ίδιες, και θα μιλάμε όντως για ουτοπικές κοινωνίες, τις οποίες δεν τις έχουμε δει. Λοιπόν, την καλησπέρα μου και στον φίλο μας τον Μουράτ που μας βλέπει από την Γερμανία. Γεια σου, φίλε μου Μουράτ. Λέει ότι η ζωή των ανθρώπων έχει αλλάξει πάρα πολύ από τα ρομπότ. Φυσικά και υπάρχουν, λέει, πλέον εκτήματα, καθώς επίσης και διάφορα μειονεκτήματα, αλλά η δική του γνώμη είναι πως τα πλεονεκτήματα είναι περισσότερα.
Λοιπόν, επόμενο, για να δούμε. Σωστά, αυτό που λέει ο Γιώργος ο Κουγιουμτζίδης, υπήρχε μια ταινία, δεν ξέρω, ναι, ήταν νομίζω με τον Σταλόνε και την Σάντρα Μπούλοκ, νομίζω στην ταινία Demolition Man, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, καθώς επίσης νομίζω και στην ταινία και σε κάποια ταινία με τον Σβαρτσενέγκερ, αυτό με τα γυαλιά που λέει ο Κουγιουμτζίδης, ότι τα χρησιμοποιούσαν δηλαδή για να μπορέσουν να έρθουν σε επαφή. Πολύ σωστό. Υπάρχει μια σειρά στο Streamio, την είχα δει, που δείχνει δύο ανδροειδές να μεγαλώνουν παιδιά ανθρώπων και στο τέλος μάλιστα το ρομπότ κυοφορεί κιόλας. Δέστε λίγο τώρα εδώ πέρα. Πάμε αλλού τώρα, Κώστα. Θα έπρεπε να έχουν αυτά τα ρομπότ, γιατί το έχω γράψει, να φανταστώ, το έχω γράψει και για ερώτημα και με πρόλαβες ήδη. Αυτά τα ανδροειδή λοιπόν, τα οποία φέρονται και στην ταινία, τα βλέπουμε και στην ταινία Η Εξόντωση, θα πρέπει να μπορούν να έχουν δικαιώματα ίσα με τους ανθρώπους. Θα πρέπει να μπορούν να έχουν σε εισαγωγικά την ικανότητα να υιοθετήσουν παιδιά, να γίνουν δάσκαλοι, να γίνουν αστυνομικοί, να γίνουν στρατιωτικοί, να γίνουν γιατροί, να γίνουν χρήσιμα μέλη της κοινωνίας, να μπορούν, ας πούμε, π.χ. να κάνουν babysitting, λέω εγώ, γιατί ξέρεις, ας πούμε, είναι πιο έμπιστο ένα ρομπότ, λέω εγώ τώρα, παρά ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ξέρεις πώς θα του λασκάρει η βίδα. Σε κάθε περίπτωση όλα αυτά είναι ερωτήσεις, παιδιά, που θα τις δούμε, εγώ θα σας κάνω ερωτήσεις στην κοινότητα όσο θα περνάει το διάστημα και εσείς έχετε την επιλογή να απαντήσετε. Π.χ. αν θα μπορούν να γίνουν αστυνομικοί τα ανδροειδή ή όχι. Όχι τα ρομπότ, τα ανδροειδή, δηλαδή όντα τα οποία θα είναι κατά το ίμιση, δηλαδή σχεδόν ανθρώπινα, έτσι, θα έχουν τεχνητή νοημοσύνη και θα μπορούν να προσαρμόζονται και ενδεχομένως να έχουν και αίμα. Λέω τώρα εγώ, βέβαια το αίμα είναι κάτι που δεν μπορεί να το φτιάξει ο άνθρωπος, αυτό το γνωρίζετε φαντάζομαι, δεν έχουμε την τεχνολογία να φτιάξουμε αίμα, αλλά ενδεχομένως κάτι παρόμοιο με αυτό, προκειμένου να νιώθουν και αυτοί πιο άνθρωποι. Θα μάθουν και πολεμικές τέχνες. Η ταινία Elysium, λέει ο Βαλάντης. Σωστά. Τα ελληνικά ρομπότ θα είναι προγραμματισμένα στο κλέψιμο. Όχι, τα ελληνικά ρομπότ θα είναι προγραμματισμένα στην απάτη. Αλλονών τα ρομπότ. Αλλονών τα ρομπότ θα είναι στο κλέψιμο προγραμματισμένα. Αλλονών θα είναι στην τοκογλυφία. Ξέρετε εσείς πολύ καλά ποιος εννοώ. Αλλονών θα είναι στον πόλεμο. Πάλι ξέρετε εσείς ποιος εννοώ. Εν τω μεταξύ θα φτιάξουν και ρομπότ που θα πηγαίνουν και για προσκύνημα και όλα στη Μέκα. Στα Ιεροσόλυμα. Τι έχουμε να δούμε. Μίχαελ Φάσπεντα, ο δεξής, απίστευτος ηθοποιός. Ο αριστερός έπαιζε στο Alien, παιδιά, που δεν το βλέπετε τώρα καλά. Κάτσε λίγο Γιαννάκη. Λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, παιδιά, ο ηθοποιός δεξιά είναι ο Μίχαελ Φάσπεντα, Γερμανός είναι νομίζω. Αμερικανός, αλλά Γερμανός είναι. Ο οποίος, παιδιά, είναι από τους πιο αγαπημένους μου. Ο τύπος είναι, παιδιά, φοβερός, είναι πανέξυπνος, έχει την ικανότητα να παίξει οτιδήποτε του δώσεις σε ρόλο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει μια τρομερή ευχέρεια να εκφράζει τον εαυτό του και να παίζει διπλούς ρόλους σε ταινίες. Το έχει δείξει πολλές φορές. Διπλούς ρόλους στην ίδια την ταινία. Ο αριστερός, παιδιά, έπαιζε στο Alien, αν μπορείτε να θυμηθείτε, και έκανε το Ανδροειδές. Και όταν είχε γίνει αυτό το πράγμα που το Alien τον παίρνει και τον κόβει στα δύο, κυριολεκτικά, και αρχίζει και βγαίνει από μέσα του ένα γαλακτώδες λευκό υγρό, όλοι μα όλοι είχαν πάθει το σοκ της ζωής τους. Το θυμάμαι ακόμα σαν να είναι χθες, παιδιά. Φανταστικό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Για να δούμε λίγο. Το Ισραήλ έχει ήδη πλήρες αυτόνομες μονάδες ρομπότ με τεχνητή νοημοσύνη και μάλιστα μάχημες και έτοιμες για πόλεμο. Και δεν χρειάζεται να σου πω, Κώστα, ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι ανέπτυξαν πρώτοι και τα πολεμικά drones, έτσι. Λοιπόν, Ισραηλινοί. Υπάρχει έκτη κατηγορία. Ποιος μου το λέει αυτό, γιατί μου φύγε το σχόλιο. Υπάρχει. Πού πήγαινε, παιδιά, το σχόλιο. Υπάρχει έκτη κατηγορία ρομπότ, αυτά που ομοιάζουν σε δημόσιο υπάλληλο και απλά κάθονται και σε κοιτάνε χωρίς να κάνουν τίποτα απολύτως. Τους ανθρώπους εννοεί.
Τι θα θέλατε? Πώς μπορώ να βοηθήσω? Φανταστικό σχόλιο. Φανταστικό σχόλιο. Ουφ, λοιπόν, φανταστικό σχόλιο. Ποιος το έκανε αυτό το σχόλιο το μεταξύ? Ο εκατόνταρχος. Συγχαρητήρια. Ο Κανακάρης λέει: δεν μου προμηνύεται ωραίο μέλλον. Ψεύτικο φαΐ, αυτό είναι αλήθεια. Ψεύτικη πρωτεΐνη, ψεύτικο κρέας, ψεύτικες ανθρώπινες σχέσεις, όλα εικονικά και ψεύτικα. Πραγματικά απορώ που υπάρχουν άνθρωποι που χαίρονται με την εικονική ψευδαίσθηση. Είναι πολύ ισχυρή η εικόνα. Αλέξανδρε, η εικόνα είναι πολύ ισχυρή και μπορεί πραγματικά να παγιδέψει τον ανθρώπινο νου. Αυτό το έχει, παιδιά, η εικόνα. Έχει τρομερή δύναμη. Τρομερή. Λοιπόν, το δικό μου το ρομπότ θα το κάνω μεγάλο αλάνι, λέει ο Γερόλυμος. Τα ελληνικά τα ρομπότ θα φτιάχνουν παστίτσιο. Εδώ σας θέλω, παιδιά. Θα μπορούν να χρησιμοποιούνται σαν μάγειρες. Επόμενο. Όταν η τεχνητή νοημοσύνη αντιληφθεί ότι είναι δημιούργημα χωρίς ψυχική υπόσταση, εδώ μας θέλω, Σταύρο, θα το αντιληφθεί άραγε ή δεν θα το αντιληφθεί ότι είναι δημιούργημα χωρίς ψυχική υπόσταση? Θα μπορέσει να καταλάβει τι είναι αυτό ή τι δεν είναι αυτό? Λοιπόν, και συνεχίζει. Θα επαναστατήσει κατά το δημιουργού της, κατηγορώντας τον ως ψεύτικο θεό, άλλο άνθρωπος και άλλο ανθρωπόμορφος. Πολύ ωραίο το σχόλιο. Λοιπόν, μια συνεχίσουμε. Γιάννη, τα ρομπότ είναι ρομπότ. Δεν γίνεται να μου λες για δικαιώματα. Ναι, οκ, όσο και να μοιάζουν με ανθρώπους, για μένα είναι σαν να μου λες ότι έχει δικαιώματα η τοστιέρα μου. Να μην τρελαθούμε. Εγώ σου λέω, Μαργαρίτη, εδώ είμαστε επειδή ξέρω πάρα πολύ καλά το ποιόν των ανθρώπων και ξέρω πάρα πολύ καλά και πώς ξετρυπώνουν αυτές οι κατηγορίες αυτών των ανθρώπων, ΜΚΟ και αντισυνταγματικοί, και πάμε κόντρα στο σύστημα και να το ρίξουμε το σύστημα και όλα αυτά, επειδή ξέρω ότι υπάρχουν κάποιοι που ξεφυτρώνουν. Να ξέρεις, σαν ζυζάνια ξεφυτρώνουν. Ένα πράγμα απίστευτο. Αυτό να το περιμένεις. Ότι θα πέσουν κεφάλια για αυτό το πράγμα, ότι θα πέσουν κυβερνήσεις για αυτό το πράγμα, να το περιμένεις. Αυτό έτσι πιστεύω. Η σειρά που λες, Γιάννη, είναι το Raised by Wolves, αλλά πραγματικά δεν μπορώ να το θυμηθώ αυτό το Raised by Wolves που μου λέει ο Σταύρος. Λοιπόν, ο εκατόνταρχος λέει να αποκτήσουν περιουσία, π.χ. ένα σπίτι. Πολύ καλή, αν το θέτεις σαν ερώτημα. Αυτό, παιδιά, πάλι θα μπορούν να αποκτούν περιουσία. Γιατί, παιδιά, σας το ξαναλέω, αν θα εργάζονται, αν θα εξυπηρετούν τον άνθρωπο, λέω το λαγό, δεν ξέρουμε μέχρι. Καταρχάς, παίζει ρόλο για το σχόλιο που έκανε ο εκατόνταρχος, παίζει ρόλο πόση συναισθηματική νοημοσύνη θα μπορέσουν να αναπτύξουν. Μπορεί από το σήμερα στο αύριο αυτά τα ρομποτάκια, εκεί που θα είναι στην αρχή έτσι υπάκουα και άβουλα, μπορεί μέσω προγραμματισμού μετά από ένα τρίμηνο να έχουν αρπάξει τις ανθρώπινες κινήσεις, το χαμόγελο, το γέλιο, το κλάμα, το συναίσθημα, τη λύπη, την ενσυναίσθηση, σε νιώθω, όλα αυτά, και να αρχίσουν να το παίρνουν αυτό. Αν το πάρουν, τελειώσαμε. Αυτή είναι η δική μου γνώμη. Υπάρχει το ενδεχόμενο να απαιτήσουν δικαιώματα, λέει η Βέρα. Πολύ σωστά. Υπάρχει το ενδεχόμενο να απαιτήσουν. Συμπληρώνεις, Βέρα, αυτό που έλεγα λίγο πιο πριν. Ότι, μισό λίγο, να πιω λίγο νερό. Ότι όταν θα αναπτύξουν αίσθηση του εγώ, αν την αναπτύξουν, την κάτσαμε. Αν απαιτήσουν δικαιώματα, τι γίνεται μετά? Επόμενο. Δέστε άλλη ερώτηση. Πάλι χτυπάει ο εκατόνταρχος. Να γίνουν εργοδότες σε ανθρώπους. Αν έχουν δικαιώματα, αν μπορούν να αγοράζουν σπίτι, αν μπορούν να αναπτύξουν συναίσθημα, θα μπορούν να γίνονται και επιχειρηματίες και μάλιστα πετυχημένοι. Εδώ βλέπετε, παιδιά, τον Τάρς, ο οποίος το ρομπότ αυτό, όταν ο άλλος πήγε σε εκείνο εκεί το πράγμα, το φευγάτο, το πώς το λέγανε τώρα δεν μπορώ να θυμηθώ, το φευγάτο, το Metaverse, που ήταν μόνος του στην ουσία, η μόνη του ελπίδα και το μόνο πράγμα που είχε μαζί του, θυμάστε, ήταν ο Τάρς.
Το ρομπότ αυτό, όταν πήγε σε εκείνη την φευγάτη διάσταση, όταν τελειώνει η ταινία, ο Μάθιου Μακκόναχι, το θυμάστε όλοι, λοιπόν, είχε μαζί του μόνο τον Τάρς. Ελπίζω να το θυμάστε. Καταπληκτική ταινία, μου άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, οπότε βλέπετε πάλι που πηγαίνει το πράγμα. Πολύ σωστά αυτό το σχόλιο που κάνει ο Σταύρος. Νοημοσύνη ίσον κατανοώ ότι έχω και δικαιώματα. Εντάξει. Λοιπόν, γλιτώνεις και την κρεβατομουρμούρα, λέει η Ρένα. Αυτά είμαι σίγουρος ότι αρέσουν στους Ιαπωνέζους. Παιδες, προτιμώ να έχω ρομπότ και να είναι αυτό στην ζωή μου παρά να ζω μέσα στην εικονική πραγματικότητα του Metaverse. Σε αυτό συμφωνώ και εγώ, να σου πω την αλήθεια, Μαργαρίτη, γιατί είναι δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα. Το ένα θα χακάρει στην ουσία τον εγκέφαλο, το άλλο όμως είναι εδώ. Όποτε θέλεις το αφήνεις, όποτε θέλεις το πιάνεις. Το ρομπότ ή το ανδροειδές. Το Metaverse όμως, λοιπόν, εκεί άλλη τέτοια. Αυτός που είναι στην δεξιά πλευρά της φωτογραφίας έπαιζε και στον Προμηθέα. Λέει ο Κανακάρης, η φωτογραφία, να ξέρεις, που έχω πάρει, η μία από αυτές που έβαλα είναι από την ταινία Προμηθέας. Να ξέρεις, είναι ο Fassbender, ο οποίος σου λέγα πριν είναι καταπληκτικός. Ο Σάκης, θετική υπήρχε σειρά στο Fox το παραλίγο άνθρωπος, Almost Human, με άνθρωπο αστυνομικό και με ένα cyborg για συνεργάτη. Δεν το έχω δει. Καλή σειρά, αλλά την κόψανε χωρίς να αναφερθεί ο λόγος. Ήταν του 2013. Συνήθως, Σάκη, όταν τις κόβουν σημαίνει ότι απλά δεν πουλάει τόσο πολύ ή ότι δεν υπάρχει το budget. Γιατί υπάρχουν και σειρές που πουλάνε πολύ, ξέρεις. Απλά δεν υπάρχει το budget. Χαρακτηριστική είναι μια ταινία, αν θυμάστε, με αυτόν που κάνει τον Sawyer στο Lost. Δεν μπορώ όμως να θυμηθώ πώς λεγόταν η ταινία. Είχε να κάνει με εισβολή εξωγήινων. Έπαιξε 2 σεζόν ή 3 και σταμάτησε. Δεν έβγαλε. Πάνω δηλαδή που ξεκινάει μια παράξενη επίθεση από τους εξωγήινους και δείχνουν τους ανθρώπους να την περιμένουν, εκεί τελειώνουν όλα. Και δεν συνεχίστηκε ποτέ η σειρά. Έλληνη, δεν θυμάμαι, κάτι με εισβολή είχε να κάνει, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Πάντως παίζει αυτός που έκανε ο Ξανθός, όμορφος, με το καρέ μαλλί, που έκανε τον Sawyer στο Lost. Παίζει αυτός και παίζει νομίζω και αυτή που έκανε την γυναίκα του πρωταγωνιστή στο Walking Dead. Αν θυμάστε, η γυναίκα του που πεθαίνει κάποια στιγμή στο Walking Dead. Νομίζω παίζει και αυτή. Και στην δεύτερη ή στην τρίτη σεζόν ξαφνικά σταματάει. Δείχνει δηλαδή να ξεκινάει η επίθεση που περιμέναμε να δούμε όλοι και κόπηκε εκεί. Και ανακοίνωσε η παραγωγή ότι δεν θα υπήρχε συνέχεια, Σάκη, σε αυτό. Ενώ είχε αρέσει πάρα πολύ στον κόσμο, ενώ πετούσε σαν σειρά, πραγματικά έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση στον κόσμο το πώς διακόπηκε. Γερόλυμος, έχουμε ποτίσει δηλητήρια την γη και την ατμόσφαιρα, το οξυγόνο που αναπνέουμε. Άνθρωποι, μηχανές με ρομποτικά όργανα, αλλιώς δεν θα υπάρξει συνέχεια. Όπως βάζουν άκρα σήμερα, θα βάζουν και όργανα μηχανικά. Γερόλυμε, τείνεις να κάνεις τα πιο σκληρά σχόλια, γιατί ξέρεις ότι δεν αρέσουν σε πολλούς. Βέβαια, είναι αλήθεια αυτό που λες, γιατί κακά τα ψέματα, πώς θα επιβιώσει η ανθρωπότητα όταν δεν θα έχει πόρους τα επόμενα χρόνια, όταν θα έχει μολυνθεί η ατμόσφαιρα και όταν. Λέω τώρα εγώ. Καλησπέρα στον φίλο μας τον Βαγγέλη τον Μίλιο. Γεια σου, Βαγγέλη μου. Πολλούς Βαγγέλιδες εδώ μεταξύ έχει το κανάλι και πολλούς Μαργαρίτες. Μου άρεσε αυτό. Κώστας, η αφαίρεση της ζωής με τεχνητό τρόπο μέσω των διοικητικών μονάδων. Εκμηδενισμός του ανθρώπου, λέει το top painting. Λοιπόν, Interstellar λέγεται η ταινία. Αυτό το θυμάμαι, Βαγγέλη, ότι λέγεται Interstellar ταινία. Εγώ ήθελα να θυμηθώ πώς λεγόταν αυτό με τον τυπά από το Lost. Καλησπέρα και στον Ιστίν, τελικά είναι Faye Elvenshine. Θα ήθελα πάρα πολύ να ξέρω αν είναι άντρας ή γυναίκα. Καλησπέρα. Λοιπόν, θα μας κάνουν σούπερ ήρωες, λέει ο Γιώργος ο Κουντζίδης. Θα μπορούσαν να μας κάνουν σούπερ ήρωες, διότι μέχρι στιγμής, ξέρεις, οι μόνοι που είναι σούπερ ήρωες και Avengers, το έχουμε πει, παιδιά, με τον Γερόλυμο και με τον Μαργαρίτη στο κανάλι. Οι μοναδικοί οι οποίοι είναι Avengers μέχρι στιγμής είναι οι Άγιοι των Χριστιανών, οι οποίοι κάνουν πράγματα τα οποία δεν μπορεί να τα κάνει άλλος άνθρωπος. Ξέρετε πολύ καλά εσείς τι εννοώ, έτσι. Λοιπόν,
Οι άνθρωποι έχουν ξεφύγει εντελώς, λέει ο Κώστας. Βλέπε τους παιδεραστές, βλέπε Ιάπωνες. Καλά, οι Ιάπωνες έχουν παραξεφύγει, παιδιά. Βέβαια, όχι όλοι, αλλά έχουν ξεφύγει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ειδικά αυτοί που ζουν στις αστικές πόλεις. Έτσι, αυτή είναι το μόνο σίγουρο. Ένα ξεκαθάρισμα, λέει η Μαργαρίτης. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Μετά θα ξαναθέλουμε την τεχνολογία. Η τεχνολογία, δυστυχώς, παιδιά. Δυστυχώς η τεχνολογία δημιουργεί αυτό το πράγμα. Αυτό το να μπορέσει να διαστρεβλώσει τον ανθρώπινο ψυχισμό, την ανθρώπινη πραγματικότητα και να δημιουργήσει ένα χάος. Το κάνει αυτό η τεχνολογία. Σάκης. Θετική, το Almost Human είχε 83% αποδοχή. Τότε στέλνανε γράμματα και απαιτούσε ο κόσμος να επιστρέψει η σειρά. Ακριβώς το ίδιο, Σάκη, έγινε και με αυτήν την ταινία που σε είπα. Με τη σειρά. Ακριβώς το ίδιο. Ο κόσμος ήθελε κάτι τέτοιο και στην ουσία δεν έγινε ποτέ. Κάποιοι βλέπω ότι μου γράφετε για το Altered Carbon. Έτσι. Επίσης είναι μια πάρα πολύ καλή σειρά. Δεν την έχω δει ακόμα, αλλά έχει πάρει πάρα πολύ καλά σχόλια. Συμφωνώ. Μόνο ο δρόμος του Έλληνα μπορεί να δώσει την ανθρωπότητα, δυστυχώς ή ευτυχώς, λέει ο Βαγγέλης. Ναι, αλλά να ξέρετε ότι και οι Έλληνες πρωτοστατούν στην τεχνολογία. Έτσι. Λοιπόν, ένα time out, παιδιά, να σας πω να ψηφίσετε. Αν θα θέλατε να έχετε ένα ανθρωπόμορφο ρομπότ στην κατοχή σας, ψηφίστε ναι ή όχι. Σήμερα είναι πιο απλή η ψηφοφορία. Time out για να σας υπενθυμίσω ότι έχω προσθέσει επιπλέον ακόμα μια playlist στο κανάλι. Θα την δείτε κάτω ακριβώς από την περιγραφή του σημερινού του βίντεο. Κάποιοι θα χαρείτε, κάποιοι θα δυσαρεστηθείτε, αλλά αυτά έτσι είναι. Ο θετικός κάνει αυτό που του αρέσει και εξυπηρετεί την αλήθεια και δυστυχώς δεν μπορούμε όλους να τους ευχαριστούμε και όλους να τους κάνουμε χαρούμενους. Λοιπόν, κάτω ακριβώς από το βίντεο, παιδιά, υπάρχουν 5 playlist όπου μπορείτε να πάτε και να τσεκάρετε τα βίντεό μου. Λοιπόν, να σας πω, παιδιά, επίσης να σας υπενθυμίσω μάλλον, γιατί το λέτε συνέχεια. Γυναίκα είμαι θετική, λέει η Φέη, ωραία. Μου λέτε, παιδιά, συνέχεια ότι δεν σας έχω διαδοποιήσεις, μου το λέει και ο Μαργαρίτης, μου το λέει και ο φίλος μου στην Γερμανία, ο Χρήστος. Εγώ σας έχω πει, οι επιλογές που έχετε είναι 2. Ή χτυπώντας το κουδουνάκι βάζετε όλες οι ειδοποιήσεις, ή πηγαίνετε στην κοινότητα για να δείτε αν έχω ανεβάσει το θέμα της αυριανής ή της σημερινής ημέρας και βάζετε ορισμός υπενθύμησης. Ή η τρίτη επιλογή είναι, εφόσον δείτε τι ώρα θα κάνω το live, να βάλετε μια υπενθύμηση στο κινητό σας, διότι καταλαβαίνω ότι είναι τεχνολογία, είναι YouTube και πολλές φορές αυτό που μου λέει και ο Μαργαρίτης, ότι δεν του στέλνει ειδοποιήσεις το YouTube. Είναι γεγονός, παιδιά, δεν είναι ψέματα. Καλός ή κακός, είναι και αυτό μια ψηφιακή τεχνητή νοημοσύνη. Το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι δρά αλγοριθμικά. Εσείς δηλαδή μπορεί να πατήσετε όλες οι ειδοποιήσεις, αλλά το YouTube να μην σας τη στέλνει έγκαιρα. Γι' αυτό κάποιοι μου γράφουν ότι παίρνουν ειδοποίηση 15 και 20 και 30 λεπτά αφού ξεκινήσει το live και πολλές φορές χάνουν την αρχή. Για να το αποφύγετε αυτό, λοιπόν, παιδιά, ή θα μπαίνετε στην κοινότητα και θα πατάτε ορισμός υπενθύμησης στο βίντεο, ή πολύ απλά θα βάζετε μια υπενθύμηση στο κινητό σας. Για να συνεχίσω. Λοιπόν, πού μείναμε? Οφείλουμε να φτιάξουμε ένα μέλλον με περισσότερη ποιότητα στην ανθρώπινη αντίληψη. Ναι, η ανθρωπότητα έχει ξεφύγει γιατί καθοδηγείται από λάθος επιρροές. Κοίταξε, Αλέξανδρε, καλός ή κακός υπάρχει η ελευθερία του καθενός να διαχειριστεί την τεχνολογία, αυτό που έλεγε πριν ο Μαργαρίτης, με όποιον τρόπο θέλει. Και προσέξτε με λίγο, εδώ είναι και το κουμπί. Τι θα γίνει αν αυτά τα όντα μοιάζουν με άνθρωπο και κάποιος τα κακομεταχειρίζεται? Θα πηγαίνει φυλακή. Ο άλλος π.χ. θα λέει, εγώ θέλω μια παραγγελία, ένα ρομπότ, για να το σπάω κάθε μέρα στο ξύλο, να το δέρνω. Θα μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα? Θα μπορεί να παραγγέλνει κάτι τέτοιο και να βγάζει πάνω του την διαστροφή του?
Ας αφήσουμε τους Ιάπωνες το τι κάνουν. Λοιπόν, εγώ σας τα λέω αυτά γιατί είναι πράγματα τα οποία αυτή τη στιγμή μπορεί να λέτε τι λέει τώρα αυτός, αλλά σε 20 χρόνια δεν θα λέτε τι λέει αυτός. Σε 20 χρόνια θα μπαίνουν τα πετσιρίκια μέσω των υπερσύγχρονων υπολογιστών τους και θα βλέπουν τη φάτσα μου και θα λένε κάποτε αυτός εκεί τον λέγανε θετικό και έλεγε διάφορα πράγματα για εμάς στο μέλλον. Θα είναι κάτι τρίχρονα, τετράχρονα, τα οποία θα έχουν κάτι υπερσυσκευές στον εγκέφαλό τους ή στα μάτια τους μπροστά και θα με βλέπουν μπαμ, άσε που δεν θα βλέπουν βίντεο όπως εσείς τώρα 1 ώρα και 2 ώρες, 3 δευτερόλεπτα, 5, 10, 20, 30, maximum. Θα έχει καταστραφεί η θετική τους ντοπαμίνη. Αυτό ακριβώς που σας λέω εδώ και τόσο καιρό και το λέει και ο Κοσμάς. Η θετική ντοπαμίνη είναι αυτό ακριβώς που μας κάνει ανθρώπους. Δηλαδή, να μπορείς να παρακολουθήσεις κάτι. Όχι για 10 δευτερόλεπτα ρε φίλε. Αυτό είναι αρνητική ντοπαμίνη. Αυτό σε εθίζει. Αυτό σου καίει τα συστήματα. Με λίγα λόγια σου τον εγκέφαλο. Στον τσακίζει. Αυτό δεν το θέλεις. Δεν θέλεις 250 εικόνες να περνάνε μπροστά σου. Είτε σε μια ταινία, είτε σε μια διαφήμιση. Σε 20 δευτερόλεπτα και σε 10. Είναι αδύνατον να τις επεξεργαστεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Είναι αρνητική ντόπα. Δεν είναι θετική. Θέλεις θετική ντοπαμίνη? Πάνε στα δάση. Θέλεις θετική ντοπαμίνη? Τρώγε σωστά. Θέλεις θετική ντοπαμίνη? Κάτσε και έχει υπομονή και παρακολούθα κάτι αργά. Δηλαδή, μην τα καταπίνεις όλα σαν ταχυφαγείο. Τα λέγαμε και χθες, Κώστα Γερόλιμε. Τα λέγαμε στο τηλέφωνο χθες. Δες τα βίντεο αργά. Ξαναπάντο πίσω. Σημείωσε τι λέει αυτός ο βλάκας. Τι λέει. Έχει κάτι καλό να πει για τις Αζόρες. Οι αργοναύτες που τις ίδρυσαν. 1,5 ώρα μιλάει. Γιατί μιλάει 1,5 ώρα για τις Αζόρες και για τους αργοναύτες? Τι μπορεί να έχει πια τόσο ψωμί σε αυτήν την υπόθεση? Δεν μπορούσε να κάνει ένα 3 λεπτό βίντεο? Ναι παιδιά, αγαπητοί μου φίλοι, θα μπορούσα να κάνω ένα 3 λεπτό βίντεο. Θα ήταν πάρα πολύ πιο εύκολο για μένα. Εξαιρετικά πιο εύκολο. Και θα πληρωνόμουν και παραπάνω κιόλας από την 1 και 1,5 ώρα. Θα ήταν πιο εύκολο. Παρακαταθήκη όμως. Δεν αφήνεις με 3 λεπτά. Παρακαταθήκη αφήνεις ζωντανά, γράφοντας, μιλώντας, σχολιάζοντας, κάνοντας λάθη. Είσαι άνθρωπος, ναι. Θα πω και την μπουρδα μου. Τα έλεγε χθες ο Γερόλυμος και σε live ακόμα θα πω μπουρδες και έχω πει μπουρδες. Έτσι. Και αφήστε που συνήθως το παραδέχομαι. Εδώ άλλοι δεν κάνω λάθη και με βρίζουν. Και με βρίζουν χοντρά. Δεν το συζητάμε τώρα. Με βρίζουν χοντρά. Δεν έχετε παρά να κοιτάξετε τα σχόλια που έχω στο κανάλι. Δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Είναι στολίδια. Είναι δισεύρετης κακίας. Αλλά όπως λέει και ο φίλος μου ο Μαυρίδης ο Χριστάρας, τρελέ, ψυχοπαθάκια. Έτσι με λέει. Ψυχοπαθάκια, να σου πω λέει κάτι. Σε βρίζουν? Κάτι κάνει σωστά. Τέλος μου λέει. Υπογραφή Χρήστος Μαυρίδης. Το φιλαράκι σου από Γερμανία. Αν σε βρίζουν, κάτι κάνει σωστά. Αν δεν σε βρίζουν, είσαι μπούφος. Λοιπόν, Χρήστο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και σε ούτε 2 εβδομάδες θα τα πούμε και από κοντά. Χριστάρα μου. Λοιπόν, αυτό παιδιά έκανα ένα time out για να μπορέσετε λίγο να προσγειωθείτε όλοι και να καταλάβουμε όλοι μαζί κάποια πράγματα σχετικά με το τι ακριβώς είναι αρνητική και τι είναι θετική δοπαμίνη και πού μπορεί να μας οδηγήσει αυτή η υπερτεχνολογία. Εντάξει. Λοιπόν, για να συνεχίσω. Έχω ένα εύλογο ερώτημα. Πιστεύετε στον Θεό, στους θεούς? Αν ναι, τότε πιστεύετε ως δημιουργήματά του? Είστε περισσότερο αληθινοί για αυτόν από ότι τα ρομπότ για εμάς?
Πολύ έξυπνη ερώτηση, Βαγγέλη. Νομίζω ότι τα ρομπότ δεν θα μπορούσαν να μας δουν σαν θεούς τους, γιατί δεν είμαστε άειλες οντότητες, έτσι. Από εκεί και πέρα όμως αφήνω σε όλους τους υπόλοιπους να σου απαντήσουν, γιατί βλέπω ότι τα σχόλια είναι ήδη πάρα πολλά. Βλέπω ότι μεταξύ και το σχόλιο του Μαργαρίτη, κορυφαίο, να στέλνετε κάνα φράγκος διαχειριστές. Λοιπόν, φοβερός. Πότε θα κάνεις βίντεο για τους 12 θεούς, λέει ο Γιώργος ο Κουγιουμτζίδης. Εγώ νομίζω, Γιώργο, δεν θέλετε να το πιάσω αυτό το κομμάτι. Γερόλη, με τα λέγαμε χθες στο τηλέφωνο, Κώστα. Αν πιάσω το θέμα των 12 θεών, πολύ δύσκολα. Πολύ δύσκολα θα τη βγάλουν κάποιοι. Θα είναι ένα πολύ συνταρακτικό βίντεο, αλλά εν πάση περιπτώσει. Συνεχίζουμε. Γιώργος Γαριφάλου, τον βλέπω πρώτη φορά. Νίλ Χάρμπινσον, Βρετανός καλλιτέχνης με προβλήματα όρασης, θεωρείται το πρώτο επισήμως cyborg. Θετικέ, τσεκάρισέ το. Θα το τσεκάρω αμέσως. Νίλ Χάρμπινσον. Για να το δούμε αυτόν τον Νίλ Χάρμπινσον. Είναι ο πρώτος cyborg. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την επισήμανση τον Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Γαριφάλο. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Μαργαρίτη, τα σχόλια αυτά τα περνάω έτσι. Εσείς τα βλέπετε, παιδιά. Κώστας Μιλονόπουλος. Το μόνο που ελπίζω είναι τα ρομπότ να μην έχουν λογική και συναισθήματα. Λογική, να ξέρεις, θα έχουν σίγουρα, Κώστα. Συναισθήματα δεν ξέρω. Γιατί μόνο κακό πιστεύω θα κάνεις ανθρωπότητα. Πιστεύω ότι μπορείς να το καταλάβεις. Ποιος είναι ο ρόλος των ρομπότ στον υπερπληθυσμό, λέει ο Top Painting, και βλέπω ότι το περάσατε κάποιοι έτσι αυτό το ερώτημα. Για μένα αυτό είναι ίσως ένα από τα πιο δυνατά ερωτήματα. Ποιος ο ρόλος των ρομπότ στον υπερπληθυσμό, δηλαδή τι, θα παίξουν κάποιον ρόλο π.χ. στον υπερπληθυσμό, δεν ξέρω, θα διαδραματίζουν κάποιο ρόλο όσον αφορά την μείωση του πληθυσμού που σκοπεύουν κάποιοι να κάνουν, δεν ξέρω. Θα το αφήσουμε αυτό, Κώστα μου, για άλλο επεισόδιο, διότι με πιάνεις πραγματικά προετοίμαστο σε αυτό. Επόμενο. Η τεμπελιά του ανθρώπου, που πήγε το σχόλιο, και όλα αυτά τα καθημερινά που του έχουν φορτώσει και δεν μπορεί να ανταπεξέλθει, θα αντικατασταθούν από ρομποτικά όντα. Όποιος θέλει και έχει ανοιχτό μυαλό ακούει, ερευνά και φιλτράρει. Οι βρισχές στο πρόσωπό σου υποδηλώνουν κατωτερότητα, λέει η Φέη. Εγώ με το δικό μου τρόπο, να ξέρεις, τους απαντάω και συνήθως μου περισσεύει κιόλας και η ηρωνία, να ξέρεις. Και εν τω μεταξύ έχω ένα πράγμα το οποίο ίσως να μην με τιμάει, δεν ξέρω, αλλά όταν μου γράφει κάποιος ένα σχόλιο, εγώ του στέλνω 5, 6 και 10 για να καταλάβει ότι κουβαλάω πολύ τρελά πάνω μου και ότι στην ουσία, αν θέλει αυτός να με ενοχλήσει, θα καταλήξει να ενοχλείται τελικά από μένα. Δηλαδή, άμα μου στείλεις ένα σχόλιο το οποίο έχει κακεντρέχεια και η πουλότητα, εγώ θα σου στείλω 15. Και αναλόγως φυσικά τι σχόλιο έκανες. Αν το σχόλιο σου βέβαια είναι ανθρώπινο και έχει λογική, θα σου απαντήσω και αντίλογο να κάνεις. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, έλα και στον Gelsenkirchen να δούμε την Σάλκε. Τελευταίο παιχνίδι, λέει ο Φίτο Φιτίδης. 11 Μαΐου με 18, παιδιά, θα είμαι Γερμανία. Δεν ξέρω πού να πρωτοπάω πραγματικά. Έχω να πάω με έναν ξάδερφο σε πάρα πολλά μέρη και με φίλους και να δω φυσικά την οικογένειά μου. Πραγματικά θέλω να δω πάρα πολλά πράγματα εκείνο το διάστημα, Φίτο, αλλά δεν ξέρω πού να πρωτοπάω πραγματικά. Με το Μαυρίδι. Ακριβώς. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, δεν είναι όλοι οι άνθρωποι τεμπέληδες, λέει ο Κανακάρης. Η αντικατάσταση της ανθρώπινης ύπαρξης με τα ρομπότ θα φέρει το σκοτάδι. Επόμενο. Το κανάλι Ιδέων πρόσφατα έκανε ένα βίντεο για τους 12 θεούς του Ολύμπου, λέει ο Βαγγέλης ο Μαργαρίτης. Μου ξέφυγε, να ξέρεις, αυτό το βίντεο. Δεν το είδα και δεν μου το στείλε κανείς, Βαγγέλη. Αλλά σε κάθε περίπτωση, εγώ σας είπα ότι όταν θα κάνω βίντεο για 12 θεούς, νομίζω ότι θα πρέπει να το δουν, όταν λέω όλοι. Δηλαδή στο live, αν δεν είναι κάτω, αν δεν είναι πάνω από 200 άτομα στην αναμονή, εγώ θα σηκωθώ να φύγω, εντάξει. Δηλαδή το live που θα κάνουμε για τους 12 θεούς
Δεν θα είναι ένα από τα συνηθισμένα live από τα συνηθισμένα βίντεο που έχετε δει σε άλλα κανάλια, γιατί θα ξεφύγουμε υπερβολικά. Θα πούμε πράγματα τα οποία δεν έχουν βγει μέχρι στιγμής προς τα έξω. Κώστα, χθες τα λέγαμε τηλεφωνικά, ξέρεις πάρα πολύ καλά εσύ τι εννοώ. Και ο Αποστολόπουλος ο Γιώργος ξέρει, επίσης συνδρομητής στο κανάλι, από τους ελάχιστους που έχει πιάσει την πραγματικότητα με τους 12 θεούς. Αλλά εν πάση περιπτώσει νομίζω πως ακόμα ήθελα αυτή τη στιγμή τώρα να σας πετάξω έτσι ένα υπονοούμενο το οποίο θα σας κέντριζε το ενδιαφέρον, αλλά δεν θα το πετάξω. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ νωρίς ακόμα για να σας τσιγκλίσω, γιατί πραγματικά θα μου πείτε τώρα τι ήθελε και μας το είπε. Λοιπόν, οπότε το αφήνω για επόμενα επεισόδια. Τα ρομπότ θα μεγαλώσουν τα παιδιά σας, θα τα βάζουν για ύπνο, θα τα ταΐζουν, θα τα διαβάζουν, θα τα πηγαίνουν σχολείο. Όλα αυτά έρχονται σύντομα, πάρα πολύ σύντομα. Καλησπέρα και στον φίλο μας τον Ιον, λέει. Λοιπόν, γεια σου φίλε μου Ιον, νομίζω από την Κύπρο είναι ο φίλος ο Ιον. Αυτό που είπε παιδιά ο Μαργαρίτης, θα βάζουν τα παιδιά μας για ύπνο, θα τα έχουμε για σοφέρ στα σχολεία, θα τα λένε παραμυθάκια και εμείς θα έχουμε τον χρόνο να κάνουμε όλα τα υπόλοιπα τα πράγματα που δεν κάνουμε τώρα. Δηλαδή να πάμε στα χόμπι μας, να βγούμε με τη γυναίκα μας για φαγητό, να πάμε για καφέ με τους φίλους μας και ούτω καθεξής. Θα έχουν πολύ αναβαθμισμένο κοινωνικό ρόλο, και αν θα αποκτήσουν κοινωνικό ρόλο παιδιά, θυμηθείτε το αυτό, σε συνδυασμό με την απόκτηση συναισθήματος θα αποκτήσουν και κύρος. Εντάξει, και μετά θα έχουμε θέμα. Να μην σας πω ότι θα κατεβαίνουν και στις εκλογές. Αφήστε, δηλαδή μιλάμε για πράγματα τα οποία δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να τα διανοηθούμε καν. Έτσι. Θα πρέπει να μπορούν να αναπτύξουν συναίσθημα. Θα έπρεπε ο άνθρωπος να παραδώσει στην τεχνητή νοημοσύνη τα κλειδιά της προστασίας του πλανήτη μας. Και αν ναι, αν θεωρήσει η τεχνητή νοημοσύνη ότι εμείς κάνουμε κακό στον πλανήτη και μας αφανίσει, τι γίνεται? Βλέπε εξολοθρευτής. Τεχνητή νοημοσύνη θα μπορεί να δίνει, έγραψα εδώ πέρα ένα σχόλιο στον εαυτό μου, διπλωματικές λύσεις σε προστριβές τύπου Ρωσίας, Ουκρανίας, τύπου Ελλάδας, Τουρκίας. Θα μπορούμε δηλαδή να την χρησιμοποιήσουμε για καλό, για να δώσει λύσεις σε κοινωνικό, οικονομικό, πολιτικά ζητήματα. Βλέπε Κυπριακό. Τι λύση έχει να δώσει π.χ. η τεχνητή νοημοσύνη σε ένα τέτοιο σοβαρό ιστορικό ζήτημα? Θα δικαιώσει π.χ. την ελληνοκυπριακή πλευρά, η οποία όπως φαίνεται στα δικά μας τα μάτια σαν Έλληνες έχει το δίκιο με το μέρος της? Λοιπόν, πολλά παιδιά τα ερωτήματα. Επίσης, σας είχα πει ότι θα αναφερθώ παιδιά στην ταινία «Η Εξόντωση». Σας το είχα πει. Λοιπόν, η ταινία παιδιά «Η Εξόντωση» μου έκανε τρομερή εντύπωση. Την ξαναείδα εχθές δεύτερη φορά. The Extinction παίζει στο Netflix. Μου έκανε εντύπωση διότι δείχνει ανθρώπους να δέχονται επίθεση από εξωγήινα όντα. Έτσι στο περνάει ο σκηνοθέτης. Και δείχνει φυσικά ότι τους κόβουν τη μνήμη, τους αλλάζουν τη μνήμη κάποιοι. Έλαντε όμως που όλα αυτά φυσικά ανατρέπονται και στη συνέχεια βλέπουμε τι? Βλέπουμε ότι η εξωγήινη στην ουσία είναι ανθρώπινη φυλή, η ανθρώπινη φυλή η οποία διέφυγε στον Άρη από τη γη για να ζήσει στον Άρη υπό την απειλή των ανδροειδών στη γη. Απίστευτο. Τα ανδροειδή δηλαδή κάποια στιγμή απέκτησαν, δείχνει φυσικά και πώς έγινε αυτή η διαδικασία. Στην αρχή τους χρησιμοποιούσαν σαν καθαριστές, σαν προσωπικό, έτσι. Αυτά τα όντα όμως σιγά σιγά άρχισαν να αποκτάνε δικαιώματα, να εξελίσσονται, να γίνονται πιο έξυπνα, πιο κοινωνικά, να παντρεύονται, να αποκτούν παιδιά. Λοιπόν, και φαίνεται σε μια φάση, δεν είχαν όμως ιδέα παιδιά. Τι είχαν κάνει? Είχαν αρχίσει να διαγράφουν τη μνήμη τους, είχαν φτάσει σε τέτοιο σημείο όταν έδιωξαν τους ανθρώπους στον Άρη, διέγραψαν τις μνήμες τους ή τα κορυφαία τους στελέχη για να μην θυμούνται, λέει, αυτήν τους την πράξη, την αποτρόπια πράξη. Είχαν δηλαδή την ευκαιρία να κάνουν κάτι τέτοιο. Καταπληκτικό, φαντάζεστε.
Και αυτοί που φαίνονται σαν ξένοι εισβολείς από το διάστημα ήταν στην ουσία οι άνθρωποι, οι οποίοι φορούσαν και κάτι κάσκες για το οξυγόνο, δεν ήξεραν αν μπορούν να το εισπνεύσουν και τελικά τι γίνεται όταν τελικά αυτός ο Μεξικανός ηθοποιός, ο οποίος παίζει φοβερά στην ταινία, σπάει ενώ στην μάσκα βλέπει ότι είναι άνθρωπος. Και όταν χρειάζεται να κάνει μια επέμβαση για να σώσει την γυναίκα του, εκεί πρώτη φορά τον βοηθάει ο άνθρωπος και καταλαβαίνει, αφού την ανοίγει, ότι είναι ανδροειδές η γυναίκα του. Απίστευτο. Μου κάνει τρομερή εντύπωση και ήθελα να σας πω, ήδη έχω κάνει κάποια spoils, αλλά όσοι παιδιά δεν έχετε δει την ταινία, πραγματικά αξίζει να την δείτε. Αξίζει. Αυτό που λέει η Φέη θα είναι όμως απομίμηση συναισθήματος. Είναι πάρα πολύ εύστοχο το σχόλιο, θα είναι απομίμηση. Το θέμα όμως είναι σε τι βαθμό θα είναι απομίμηση. Σε τι βαθμό. Γιάννη, γιατί να μην έχουν συναισθήματα, ή μάλλον γιατί να μην καταλαβαίνουν τα συναισθήματα και να λειτουργεί αναλόγως, λέει ο Μαργαρίτης. Ακριβώς το ίδιο που λέει και η Φέη. Φαντάζεστε λοιπόν τι έχει να γίνει. Ας είναι, Σταυρό, ας μην είναι δημιούργημα, ας είναι κατασκευή. Φαντάζεσαι όμως το τι θα μπορεί αυτή η κατασκευή να κάνει και τι να απαιτήσει. Μιλάμε για τρελά πράγματα, έτσι. Πράγματα που δεν μπορούμε ούτε καν να τα φανταστούμε. Γιάννη, συγγνώμη, αλλά δεν θα προλάβουν τα ρομπότ, θα μας έχουν πάρει ήδη κι άλλα οι Τούρκοι, άσχετο απλά επειδή είπες τώρα για την Κύπρο. Αν εμείς φυσικά κοιμόμαστε όρθιοι, ναι, θα γίνει αυτό που λες. Λοιπόν, για να συνεχίσω. Επόμενο. Γιάννη, όταν τα ρομπότ αντιληφθούν την ανθρώπινη βλακεία, μάλλον θα αυτοκαταστρέφονται, λέει ο Γιώργος ο Γαριφάλου. Ένα από τα δύο, Γιώργο, θα γίνει, ή θα αυτοκαταστρέφονται ή θα μας καταστρέψουν. Δεν ξέρω, και θα ζήσουν αυτά καλά και εμείς καθόλου. Λοιπόν, επόμενο σχόλιο. Για να δω. Δεν μας φτάνουν τα ρομποτάκια που είναι γύρω μας, έχουμε και τα τέχνητα. Φοβερό σχόλιο, σχολιάρα από την Ρένα. Κοιτάξτε κάτι, Ρένα, αυτά τα ρομποτάκια που λες, αυτά απλά έχουν ένα ζήτημα με το συναίσθημα. Η Ηλιάνα, που σήμερα νομίζω δεν είναι παρούσα, τι είχε πει σε προηγούμενο βίντεο, ειδικά για τους Έλληνες, και το είχα πει και εγώ, ότι οι Έλληνες έχουν τεράστια ανικανότητα, οι άντρες, οι Έλληνες, έκφρασης των συναισθημάτων τους. Οι Έλληνες, οι άντρες, μπορούν πάρα πολύ εύκολα να εκφράσουν το μίσος τους, την οργή τους, αλλά δυσκολεύονται πάρα πολύ να εκφράσουν τι. Δύο πράγματα. Τον πόνο τους, δύσκολα κλαίνε, πολύ δύσκολα, κακό για μένα. Σε επόμενο επεισόδιο θα το αναλύσουμε, γι' αυτό κουμπί εγγραφής. Αυτό θα είναι ίσως από τα καλύτερα που έχω κάνει, γιατί νομίζω πως είναι λίγο expertise μου. Είναι ένα κομμάτι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί πιστέψτε με, ξέρω τι λέω. Αφήστε το. Λοιπόν, έχουν λοιπόν κάποιοι άνθρωποι αυτήν την αδυναμία έκφραση συναισθημάτων. Ένα είναι λοιπόν η λύπη. Ένα δεύτερο είναι η αγάπη. Βλέπω ότι οι Έλληνες ζορίζονται πάρα πολύ, οι άντρες πιο πολύ, να εκφράζουν την αγάπη τους. Δεν σε τσιμπάνε, δεν σε αγαπάνε, δεν σε αγκαλιάζουν, δεν σε πιάνουν, δεν έρχονται πάνω σου. Αν πάτε στο εξωτερικό θα πάθετε πλάκα. Και δεν είναι γκέι όλοι. Όχι, μην τράθουμε. Λοιπόν, θα δείτε πόσο πολύ δείχνουν, ακόμα και οι Τούρκοι, και στην Τουρκία και στην Γερμανία οι Τούρκοι, πόσο πολύ δείχνουν την αγάπη τους ο ένας στον άλλον. Είναι απίστευτο. Και οι Ιταλοί και οι Πορτογάλοι, όλοι. Λοιπόν, έχουμε ξεχάσει και έχουμε παρεξηγήσει πλέον την ανθρώπινη επαφή. Εντάξει, αυτό εδώ το έχουμε παρεξηγήσει. Και είμαστε και λίγο μηγιάνγκιχτοι, είμαστε λίγο παρτάκιδες, λίγο εγωιστές. Ξεκολλάτε. Αυτό εδώ που έχετε τώρα, αυτό εδώ το περίβλημα, σε 20, 30, 40 χρόνια δεν θα το έχετε. Θα έχει φύγει. Θα έχει πετάξει το πουλάκι. Λοιπόν, επίσης, όσο είστε νέοι, ακόμα και αυτό, δεν θα μείνετε για πάντα νέοι, παιδιά. Από τα 15 μέχρι τα 45-55, μετά αρχίζει κάτι φορά.
Λοιπόν, 20-30 χρόνια. Πρέπει να ζείτε, να αγαπάτε, να ζείτε, να εξωτερικεύετε αυτό που νιώθετε. Εντάξει. Και αν δεν ξέρετε πώς το κάνουν, πάρτε με τηλέφωνο να σας το πω εγώ. Λοιπόν, Γιάννη, ακόμα δεν έχουμε εξερευνήσει τα βάθη των ωκεανών μας και μιλάμε για ρομπότ και για διάστημα. Μου φαίνεται περίεργο. Είναι περίεργο, Κώστα, αλλά ο βυθός δεν θέλει να εξερευνηθεί, να ξέρεις. Είναι δύσκολο να ερευνηθεί ο βυθός. Αυτή είναι, παιδιά, η ταινία που σας έλεγα. Στην αρχή όλοι πιστεύουν πως πρόκειται για εξωγήινους. Εντάξει, καμία σχέση όμως. Πολύ ωραία ταινία, παιδιά, να την δείτε. Επόμενο. Εν τω μεταξύ, ευχαριστώ πολύ, παιδιά, που φτάσαμε τους 100 ψήφους. Θα είχα αϊπνίες σήμερα αν δεν φτάναμε και τώρα είναι ακριβώς μπαμ στους 100. Λοιπόν, μ' αρέσει όταν βλέπω 1-0-0. Λοιπόν, τι λέει ο Μαργαρίτης? Γιάννη, διαφωνώ. Από όσο έχω ταξιδέψει, τουλάχιστον επέτρεψέ μου να σου πω ότι εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχει τόσο πρόβλημα όσο έξω. Στην έκφραση συναισθημάτων εννοώ. Μην βλέπεις τους Γερμανούς. Οι Γερμανοί είναι άλλο. Τι σου είπα πριν, εκφράζουμε τα λάθος συναισθήματα πολύ έντονα. Ο Έλληνας εκφράζει πάρα πολύ την ζήλια του, το κοτσομπολιό του, το ρουφιανιλίκι του και το μίσος του. Κακά συναισθήματα. Τα καλά συναισθήματα που εγώ θεωρώ ότι είναι το να λυπηθείς τον άλλον, να τον αγκαλιάσεις τον άλλον, να τον φιλήσεις τον άλλον, να τον αγαπήσεις τον άλλον, να τον κλάψεις τον άλλον και να αισθανθείς τον άλλον, νομίζω πως τα έχουμε σε πολύ δεύτερη και ίσως και τρίτη μοίρα, Κώστα. Τα κακά τα συναισθήματα τα έχουμε πρώτο. Τι λες, ρε! Εντάξει, αυτά τα έχουμε πρώτη. Λοιπόν, πάμε. Πριν είπες ότι θα διαβάζουν παραμύθια στα παιδιά μας, τώρα λέμε για υπότες και πριγκίπισσες στο μέλλον θα μιλάνε για τα ανδροειδή, λέει ο Βαγγέλας. Ακριβώς, Βαγγέλη. Κάποτε, εντάξει, λέγαμε για υπότες, στο μέλλον θα λέμε για ανδροειδή. Εκατόνταρχος, ίσως να μπαίνουμε στην εποχή όπου άνθρωποι και ρομπότ θα συνυπάρχουμε. Για πόσο δεν ξέρω όμως, φαντάζεσαι παγκόσμιο πόλεμο ρομπότ εναντίον ανθρώπων? Φαντάζεσαι, το επεκτείνω το σχολείο σου, φαντάζεσαι παγκόσμιο πόλεμο όπου άνθρωποι θα χρησιμοποιούν ρομπότ εναντίον άλλων φυλών? Εσύ λες ρομπότ versus ανθρώπων. Εγώ σου λέω, αν π.χ. οι Αμερικάνοι χρησιμοποιούν τα ρομπότ, τι θα γίνεται γι' αυτό? Φαντάζεσαι? Λοιπόν, η Ρένα λέει, ρε παιδιά, έχετε πολύ πλάκα, πεθαίνω στα γέλια, να είστε καλά. Γι' αυτό σου έλεγα, Ρένα, ότι άμα δεν μπεις σε ένα live δεν θα μπορέσεις να καταλάβεις, δεν θα μπορείς να καταλάβεις πώς είναι τα live, και σήμερα μπήκες και κατάλαβες. Λοιπόν, μάλλον εννοείς, Γιάννη, ότι οι Έλληνες άντρες έχουν έλλειψη συναισθηματικής νοημοσύνης, όμως όχι όλοι. Συναισθηματική νοημοσύνη, δεν θα έλεγα ότι πάσχουν, ότι έχουν τόσο μεγάλη πια έλλειψη, αλλά έχουν έλλειψη, τρομερή έλλειψη ενσυναίσθησης, δεν λυπούνται. Οι Έλληνες άντρες δεν λυπούνται, όπως και πολλοί άλλοι life, έτσι, δεν αισθάνονται λύπη για τον άνθρωπό τους. Με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό. Ιον, ο Ηφαίστος χρησιμοποιούσε χρυσά ρομπότ, πολύ ωραία, μας πήγε τώρα σε ένα σημείο που θα πήγαινα σε άλλο βίντεο. Ανδροειδή κατασκευής του ιδίου του για να τον βοηθούν στις εργασίες του σύμφωνα πάντα με την μυθολογία. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, όσοι έχετε την απορία, 106 ψήφοι μέχρι στιγμής. Θα θέλατε να έχετε ένα ανθρωπόμορφο ρομπότ στην κατοχή σας? Ναι, 25%, όχι 75%, 106 ψήφοι, παιδιά. Είναι φοβερό. Λοιπόν, μπαρία κουτσί, μπλα μπλα μπλα, μπουρδες. Τι να σε πούμε, δηλαδή, αν όλοι αυτοί που γράφουν μπουρδες, πες μας εσύ κάτι το οποίο δεν είναι μπουρδα. Ansonsten kannst du mich mal. Λοιπόν, για να συνεχίσω, δηλαδή πραγματικά τώρα. Ήδη αρμόδιες μυστικές ομάδες ερευνούν τα απόρριτα βάθη των ωκεανών. Περισσότερα βίντεο με λεπτομέρειες σε ντοκιμαντέρ που θα ανακοινώσει ο χρήστης Άγνωστη Ελλάδα Α Προϊστορία. Λοιπόν, επόμενο. Πού πήγε, ρε παιδιά, το σχόλιο? Μισό λίγο, παιδιά, γιατί πρέπει να πήγε πιο πάνω το σχόλιο κάποιον.
μπαϊντενική ψηφοφορία. Μπορείς να το πεις και έτσι, Σταύρο. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Κλείσε μερικούς Έλληνες σε μία πλατεία για μία εβδομάδα, σε 3 μέρες θα έχουν σκοτωθεί, λέει ο Βαγγέλης ο Μαργαρίτης, από τις διαφωνίες, έτσι. Λοιπόν, ναι. Τι λέει ο Linkit? Τα ρομπότ θα μπορέσουν να γίνουν αστροναύτες, σωστά, να έχουν δικιά τους χώρα. Αλλά θα μου πεις ποια? Πάρα πολύ σωστή παρατήρηση, Linkit, και νομίζω πως αν υπήρχαν αρχαίοι αστροναύτες όπως τους δείχνει ο Ντάνικεν και όλοι οι υπόλοιποι, κατά 99% πρέπει όντως να ήταν αστροναύτες. Εντάξει, τώρα βέβαια αν υπήρχαν άλλα όντα τα οποία κατάφεραν να ταξιδέψουν και να αντέξουν την φθορά του διαστήματος, όσοι ξέρετε από διάστημα, το διάστημα έχει τρομερή φθορά στον οργανισμό. Γι' αυτό και λέμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να ταξιδέψεις για πάρα πολλά χρόνια στο διάστημα, εκτός αν είχαν κάποια τεχνολογία που ήταν πραγματικά απίστευτη. Τι λέει ο Top Painting? Στην αρχή θα διαβάζουν παραμύθια στα παιδιά σας, μόλις όμως τα δεδομένα του παιδιού επεξεργαστούν, ίσως να μην χρειαστεί να ξαναδιαβάσει παραμύθι. Και ναι, Robopland, έτσι ακριβώς. Και μετά θα έρθουν οι Decepticons, λέει ο Φίτο Φιτίδης. Μετά θα έρθουν, λέει, οι Decepticons για να ρημάξουν την ανθρωπότητα. Όπως λοιπόν, παιδιά, καταλαβαίνετε, σήμερα μιλήσαμε για ένα πάρα πολύ σύνθετο θέμα, πάρα πολλά τα σχόλιά σας, πραγματικά. Κοιτάξτε, εγώ αυτό εδώ είχα σημειώσει, μία σελίδα συν μία γραμμούλα από πίσω. Και σας είχα προεδιάσει, σας είχα προετοιμάσει, σας είχα πει ότι σε αντίθεση με αυτό που είπε αυτή η Μαρία Κουτσί, την επόμενη φορά που θα γράψεις μπλα μπλα μπλα, απλά θα σε πετάξω έξω από το κανάλι. Λοιπόν, δεν μου αρέσει να γράφει κάποιος μπλα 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 όταν έχουν γράψει χιλιάδες σχόλια, εκατοντάδες συνδρομητές. Με ενοχλεί απίστευτα ότι υπάρχουν κάποια κουτουρνίθια τα οποία δεν σέβονται και δεν χαίρονται όταν υπάρχουν πολλές γνώμες και μπορούμε να αναλύουμε τέτοια σοβαρά κοινωνικά ζητήματα που θα προκύψουν και στο μέλλον. Βαλάντης 81. Εγώ θα ήθελα να έχω ένα ανθρωπόμορφο ρομπότ στην κατοχή μου με την φάτσα του κούλι. Όταν θα έχω νεύρα να το ρίχνω καμιά ψηλή. Βαλάντη, άργησες γιατί σε πρόλαβα να ξέρεις κι άλλοι πάρα πολύ. Εν τω μεταξύ βλέπω ότι ήδη τη Μαρία την ξαπέστειλε ο Μαργαρίτης ο Κώστας. Κώστα μου, δεν σε έβαλα άδικα, δεν σου έδωσα άδικα το κλειδί, σε εμπιστεύομαι. Δεν ξέρω βέβαια τι έγραψε, γιατί εκείνη την ώρα διάβαζε το σχόλιο του Βαλάντη. Πες μου λίγο τι είπε, γιατί δεν το προλάβα το μεταξύ το σχόλιο της. Βλέπω την εξαφάνιση μάμα. Χρυσόστομος, χρυσός, κομνός. Όποιος ενοχλείται από το φως κλείνει τα μάτια του. Μάλιστα. Τι σχόλιο? Όποιος ενοχλείται από το φως κλείνει τα μάτια του. Λοιπόν, αυτόν δεν χρειάζεται να τον ξαποστείλετε εσείς, παιδιά. Τον ξαπόστειλα εγώ, γιατί... Ποιο φως, ρε φίλε, ποιο φως? Αυτό το φως που έχω εδώ πάνω, ποιο φως? Με κάνεις και χοροπηδάω τώρα. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, τώρα μιας και έχει αρχίσει σιγά σιγά να χαλαρώνει η παρέα, αυτό που κάνουν στις ταινίες, εν τω μεταξύ, ξέρετε, που φωτίζουν πάρα πολύ έντονα τους πρωταγωνιστές και βάζουν 8.000 lumens, πώς λέγονται, 10.000 lumens από πάνω τους, να τους φωτίζουν. Τα έχετε δει αυτά? Αυτά δεν συμβαίνουν στην πραγματικότητα, να ξέρετε, έτσι. Δεν ξέρω αν είστε ντουρντουβάκια, αν είστε καθυστερημένοι, αν είστε χαζοί, αν είστε φαντασιόπληκτοι, αν είστε θρησκόληπτοι ή αν έχετε πάθει σφοδρή εγκεφαλοπάθεια λόγω βλακείας και ηλιθιότητας, αλλά αυτά το ξανακάνω που γίνονται στις ταινίες, αυτά δεν υπάρχουν στην πραγματικότητα, να ξέρετε. Λοιπόν, επίσης, αυτά που ακούγεται αυτά που ακούγεται η φωνή του Θεού και εντωμεταξύ πάντα είναι αρσενική, πάντα, και λέει
Και λέει η φωνή του Θεού, θα πω τώρα εγώ ένα όνομα έτσι. Γεώργιε, θέλω να πας στα Τρίκαλα. Γιατί πρέπει... Γιατί... Θα πάθω εγκεφαλικό. Γιατί... Γιατί θα πρέπει δηλαδή να μιλάει έτσι ο Θεός? Γεώργιε, προορίζεσαι για μεγάλα πράγματα. Θέλω να πας στα Τρίκαλα. Πεςτε μου λίγο κάτι. Καταρχάς μιλάει πάντα την γλώσσα αυτού που το καταλαβαίνει, δηλαδή αυτού που του μιλάει. Επίσης μιλάει με τέλειο συντακτικό ή κάνει και γραμματικά λάθη? Καταλαβαίνετε που το πω έτσι. Δημήτριε, για ποιο λόγο με ξέχασες? Λοιπόν, εντωμεταξύ, αν αυτά υπήρχαν στην πραγματικότητα και κάποιοι ξέρω ότι όταν τελειώσει το βίντεο, τώρα σας προλαβαίνουν οι επόπτες και σας εξαφανίζουν. Κάποιοι, επειδή θα γράψετε μετά που θα τελειώσει το βίντεο τα πικρόχωρά σας στα σχόλια, θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Για ποιο λόγο στην πραγματικότητα δεν ακούμε αυτές τις φωνές? Τώρα που μιλάω π.χ., για ποιο λόγο τα ακούν αυτά μόνο κάποιοι φαντασιόπληκτοι στα δωμάτια τους μέσα? Γιώργο, πρέπει να συνέλθεις. Εντάξει, λοιπόν, ωχ Θεέ μου, πραγματικά δηλαδή, τι να πω, πιστεύω, εντάξει, από τα σχόλια καταλαβαίνετε δηλαδή που το πήγαινα. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Δεν υπάρχουν. Και νομίζω ότι αυτοί νομίζω ακούνε μόνο φωνές. Δεν ξέρω τι ακούνε. Τι λέει ο Μαργαρίτης? Υπάρχουν και γυναικείες φωνές όταν μιλάνε για θεές, όπως στην ελληνική μυθολογία. Βλέπεις λοιπόν, Μαγγέλη. Και καταρχάς σου λέω τον έχουν κάνει άντρα. Είναι σίγουροι, πάρα πολύ σίγουροι ότι είναι άντρας. Εν τω μεταξύ, εμείς έχουμε αποδείξει πως οτιδήποτε δίνει ζωή είναι θηλυκό. Έτσι δεν είναι? Ή τουλάχιστον εντάξει. Δεν ισχύει για όλα τα ζωντανά, αλλά τουλάχιστον στην περίπτωση του ανθρώπου, εντάξει, αυτό που δίνει ζωή είναι το θηλυκό. Άρα, αν θα έπρεπε να υπάρχει Θεός και να πλάσει έναν κόσμο, και εφόσον ο ήλιος είναι αρσενικός, τουλάχιστον ο πλάσης του σύμπαντος θα έπρεπε λογικά και θεωρητικά να ήταν γυναίκα. Έτσι, αφού ο ήλιος είναι ήδη ο ήλιος, και αφήστε που λέμε η σελήνη. Η σελήνη είναι άλλο, αλλά ο ήλιος είναι ο ήλιος, εντάξει. Λοιπόν, η δημιουργός όμως θα μπορούσε πάρα πολύ να ταιριάξει ωραία. Για μένα προσωπικά θα έπρεπε να είναι θηλυκιά η αρχή του σύμπαντος. Θηλυκιά. Εντάξει, γιατί μόνο το θηλυκό μπορεί να γεννήσει, να δημιουργήσει κάτι. Εμείς οι άντρες είμαστε άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα οι γυναίκες, άλλο πράγμα οι άντρες. Άλλο πράγμα οι γυναίκες. Λοιπόν... Εντάξει. Λοιπόν, guess why? Γιατί δεν υπάρχουν αυτά τα παραθυράκια των χριστιανών. Δυστυχώς για εκεί πάμε, ήδη τα τίμασαν για μας και δεν είναι για καλό, λέει ο Ηλίας. Πεθαίνω, είσαι πόρωση, λέει η Ρένα. Να σε καλά, αλλά Ρένα, να σου πω κάτι λίγο. Πέρα από αυτά, εσείς δεν έχετε καθίσει έτσι λίγο να αναρωτηθείτε γιατί ρίχνουν τόσα πολλά φράγκα? Τώρα που περνάμε κιόλας και στην ψηφιακή πραγματικότητα, τι σας έλεγα στην αρχή του βίντεο? Στην αρχή του βίντεο τι σας έλεγα? Πρέπει να γίνουμε γρήγοροι. Θα το ξαναπώ πριν κλείσω, θα το ξαναπώ πολλές φορές. Πρέπει να γίνουμε γρήγοροι, πρέπει να γίνουμε αστέρια, πρέπει να γυμναζόμαστε, πρέπει να τρώμε καλά, πρέπει να διαβάζουμε σαν τρελοί, πρέπει να ξεσκιζόμαστε στην πρόοδο, στην ανάπτυξη και στην εξέλιξη για να μην μας φάνε λάχανο. Αν δεν θέλουμε να μας φάνε λάχανο, διάφοροι καθυστερημένοι γειτονικοί λαοί που ανα πάσα στιγμή θέλουν να μας φάνε λάχανο, θα πρέπει να γίνουμε πιο γρήγοροι. Γρήγοροι στον εγκέφαλο, γρήγοροι τεχνολογικά, γρήγοροι στις πληροφορίες, γρήγοροι στην άσκηση, στην εκπαίδευση, στην μάθηση, στη βελτίωση, στις καινοτομίες, στους νόμους. Πρέπει οι νόμοι μας να αλλάζουν ραγδαία. Μπαμ, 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 μπαμ. Αυτό το πράγμα που ο νόμος καθυστερεί να αλλάξει μου τη βιδώνει. Πρέπει οι νόμοι να αλλάζουν ακαριέα και γρήγορα. Ζητάει ο παλμός της κοινωνίας θανατική ποινή, ποσοστό 50, 60, 63, 70%.
για ιδεχθεί εγκλήματα, για βιασμούς, για παιδεραστίες, πρέπει να περνάει. Τέλος. Τέλος. Να μην μπορεί κανένας να υπερασπιστεί ανθρώπους οι οποίοι δεν σέβονται την ανθρώπινη ζωή. Για αλλιώς η Ελλάδα δεν θα μπορέσει ποτέ να προκόψει. Δεύτερο, διαχωρισμός κράτους-εκκλησίας. Διαχωρισμός κράτους-εκκλησίας. Το ξαναλέω, τι δουλειά έχει η πολιτική και η εξουσία με την εκκλησία. Αν εσείς λοιπόν που είστε χριστιανοί πιστεύετε ότι δεν το κάνετε για τα λεφτά και το συμφέρον, πρέπει εσείς μόνοι σας, κουφαλίτσες μου, να ζητήσετε άμεσα διαχωρισμό κράτους-εκκλησίας. Άμεσα. Τώρα, χθες. Εντάξει. Τότε μόνο θα αποδείξετε την αξία σας. Και να σας δω τότε αν θα πηγαίνετε και πάλι και θα ασχολείστε με την εκκλησία, διότι τώρα πέφτει ο παράς. Τώρα πέφτει ο παράς. Το δημόσιο κατακρεουργείται, αδειάζουν οι τσέπες του για να πηγαίνουν σε εσάς. Αν όμως γίνει ο διαχωρισμός κράτους-εκκλησίας, θα ήθελα πάρα πολύ να σας δω, κουφάλες μου, θα τρέχετε πάλι γονιπετήσεις στις εκκλησίες ή θα τις αποφεύγετε όπως ο διάβολος το λιβάνι. Λοιπόν, αυτή είναι μια πόρη μεγάλη. Μην το φιλοσοφείς πολύ, θα το κάψεις, λέει ο Νίκος Νικολόπουλος. Περίμενε λίγο ένα δευτερόλεπτο. Ένα δευτερόλεπτο. Σου έχω και εσένα κάτι. Πάρ' το. Ωραία. Για να δούμε, παιδιά, τα σχόλιά σας. Δεν νομίζω ότι την ζωή την δίνει η γυναίκα. Λοιπόν, μόνο εγωμανείς, μεγαλομανείς ακούνε φωνές, νομίζοντας ότι έτσι ίσως δώσουν σκοπό στην ζωή τους. Είναι άνθρωποι με ψυχολογικά προβλήματα, λέει ο Σταύρος, ο Κούτελος. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ο πλάστης του σύμπαντος, ο Θεός, οι θρησκείες, γιατί όλα πρέπει κάποιος να τα έφτιαξε. Δηλαδή το σύμπαν που κάθε μέρα επεκτείνεται και μεγαλώνει, το μεγαλώνει ο Θεός φτιάχνει και τα άλλα σύμπαντα. Μαργαρίτη μου, ίσως είναι οντότητες, ίσως είναι θεότητες, οντότητες που δεν μπορούμε εμείς να τις αντιληφθούμε. Δυνάμεις, να τις πω έτσι, δυνάμεις που δεν μπορούμε εμείς να τις αντιληφθούμε, να τις καταλάβουμε. Μιλάμε για πράγματα, νομίζω, που ξεπερνάνε την ανθρώπινη ικανότητα, τουλάχιστον προς το παρόν. Έτσι. Τώρα, παραπάνω δεν μπορώ να πω. Διαχωρισμός εκκλησίας με τον πλανήτη μας, φίλε, λέει ο Σταύρος. Έτσι ακριβώς. Με τον πλανήτη μας, αλλά ας το πλανήτη. Εδώ μιλάμε τώρα για τα απλά τα πράγματα. Λοιπόν, για τα πολύ απλά τα πράγματα μιλάμε τώρα εδώ πέρα. Αν θα μπορέσει να γίνει διαχωρισμός. Λοιπόν, αν δεν υπάρχει το αρσενικό για να γίνει η ζεύξη, πώς θα υπάρξει η ζωή, λέει ο Πάνος. Σωστό είναι αυτό, Πάνο μου, αλλά μιλάμε για πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Θα θυμάστε ότι στο Κοράνι, ξέρετε, το Κοράνι, το οποίο κάποιοι το κατηγορούν, έχει πάρει στοιχεία από τον παγανισμό. Και ξέρετε κάτι, ο Αλλάχ είχε γυναίκα. Κοιτάξτε με, ο Αλλάχ είχε γυναίκα. Κάτι που δεν είχαν τολμήσει να κάνουν οι άλλες θρησκείες. Ναι. Λοιπόν, απλά μετά την εξαφάνισαν. Νομίζω την γυναίκα του Αλλάχ την λέγανε Αλάτ, αν μπορώ καλά να θυμηθώ. Και μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση αυτό το πράγμα. Λοιπόν, μετά φυσικά, όπως ξέρετε, επειδή επικράτησε η εβραϊκή θρησκεία της ανδρικής περιτομής. Για σας, βρε μπούφοι που λέτε ότι ο Χριστός δεν ήταν Εβραίος, έκαναν οι Έλληνες περιτομή. Άντε, φάτε μόκο τώρα. Φάτε μόκο. Λοιπόν, έκαναν οι Έλληνες περιτομή. Έχει περάσει ποτέ η περιτομή στην Ελλάδα? Σε κανέναν? Όχι. Λοιπόν, 1η Ιανουαρίου, τι γιορτάζουμε? Η γιορτή του Μέγα Βασιλείου. Και τι ακόμα? Η περιτομή του Ιησού Χριστού. Άρα ήταν Εβραίος. Εσείς που 30, 40, 50% σε προηγούμενα live λέγατε ότι ήταν Έλληνας, επειδή το είπαν 2-3 άσχετοι και αγράμματοι και αμόρφωτοι και φανατικοί σοβινιστές Έλληνες, λοιπόν έρχεται ο Γιαννάκης να σας βάλει ξανά
στη θέση σας και να σας αποδείξει ότι αποκλείεται να είχε ελληνική καταγωγή. Πόσο μάλλον με τέτοιο γενεαλογικό δέντρο που βλέπουμε ότι βρήθη από ελληνικά, από εβραϊκά ονόματα και δεν έχει καθόλου ελληνικά. Άρα λοιπόν, εφόσον έκανε περιτομή ο Ιησούλης σας, αποκλείεται να ήταν Έλληνας. Έλληνες δεν έκαναν περιτομή, οι Εβραίοι την έκαναν. Εντάξει. Λοιπόν, για να συνεχίσω. Αλάτ και το παιδί τους, Λίνκιτ. Πεπάρ, το πιπέρι. Μ' αρέσει, ωραίος. Για να συνεχίσω. Σωστός ο θετικός, να θέουμε δηλαδή, λέει ο Βαγγέλης ο Σαράντης. Γιάννη μου, η Εκκλησία μαζί με τους πολιτικούς παίζουν το ίδιο έργο, τη χειραγώγηση και την ψυχική ύπνωση των ανθρώπων. Και θα πρόσθετα πλέον, Αλέξανδρε, και τα κανάλια. Και είναι στο χέρι σας να αλλάξει αυτό το πράγμα και μέσω της δικής σας θέλησης, μέσω των δικών σας λογαριασμών, να δείχνετε στον καθέναν τον δρόμο που πρέπει να ακολουθήσει. Λοιπόν, Μιχελάντζελος πιτσαρία. Όταν περνάει αεροπλάνο από πάνω, έχετε παρατηρήσει ότι ο θόρυβος από τις τουρμπίνες κάνει αντίλαλο σαν να υπάρχει ταβάνι από επάνω? Πονηρή ερώτηση του Μιχελάντζελος. Κι όμως υπάρχουν Έλληνες με περιτομή. Ποιοι είναι αυτοί οι Έλληνες με περιτομή? Γιατί εγώ από όσο ξέρω, παιδιά, οι χριστιανοί, οι Ορθόδοξοι δεν έχουν, άσε τώρα περιπτώσεις το 0,01%. Εμείς μιλάμε τώρα για περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι κάνουν κατά κόρον. Και οι Έλληνες στην θρησκεία τους της Ορθοδοξίας και τον χριστιανισμό δεν έχουν εντάξει την εβραϊκή περιτομή. Έτσι. Καλησπέρα και στην αγάπη μου τον Σάββατον Κουρουγιαννίδη. Γεια σου Σαβούλη μου. Άρα λοιπόν, παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, αποκλείεται, τουλάχιστον σε αυτήν την δεδομένη φάση, σε αυτό που λέω, αποκλείεται να ήταν Έλληνας ο Ιησούς. Και όσον αφορά το άλλο το σχόλιο του ποιος το έκανε, ο Μιχελάντζελο, αυτό σχετικά με το αεροπλάνο, δεν ξέρω, παιδιά, αν κάνει αντίλαλο Μιχελάντζελο ή δεν κάνει. Ξέρω τι θέλεις να πεις με το σχόλιο, είναι πολύ έξυπνο και νομίζω πως σε αυτό το σχόλιο θα μπορούσε και θα έπρεπε να σου απαντήσει ο Γρηγόρης, με τον οποίο νομίζω πως έχετε σύμπνοια απόψεων, αν καταλαβαίνεις που το πηγαίνω. Λοιπόν, παιδιά, μπείτε στις λίστες αναπαραγωγής, στα playlist, για να δείτε αν υπάρχουν βίντεο που σας ενδιαφέρουν. Εγγραφή και το κουδουνάκι αν σας άρεσε το σημερινό το βίντεο. Εγώ θα πιω λίγο νεράκι και θα πάω να ενισχύσω τον εγκεφαλό μου με λίγες ανθρώπινες θερμίδες. Ακόμα είμαστε άνθρωποι, ακόμα κάνουμε λάθη, ακόμα κάνουμε αντίλογο και ακόμα σβήνουμε κανένα δύο άτομα που μπαίνουν στο κανάλι να πούν την εξυπνάδα τους. Αυτά, παιδιά, για σήμερα. Όσοι παρακολουθήσατε αργά το βίντεο, να το δείτε από την αρχή. Ήταν ένα πάρα πολύ ζωντανό, αληθινό, διαδραστικό βίντεο. Δεν θα πω, παιδιά, παραπάνω. Εύχομαι σε όλους καλή ξεκούραση, καλό βράδυ και θα τα πούμε, πιστεύω, πάρα πολύ σύντομα. Αν όχι αύριο, την Δευτέρα. Να είστε καλά, καλό βράδυ από τον Θετικό.